Πολύ καλησπέρα σας, καμάρια μου. 27 Δεκεμβρίου, Παρασκευή βράδυ. Είμαστε εδώ πέρα, η τελευταία εκπομπή για αυτό το ημερολογιακό εκοσμικευμένο έτος. Εύχομαι να είστε καλά και κάθε μέρα και καλύτερα και κάθε νύχτα και αγριότερα. Είμαστε στο 7ο μέρος Σωτηρίας Λόγοι. Και έτσι κι αλλιώς κάθε μία από αυτές τις εκπομπές, παύλα μελέτες, συγκεντρώσεις διαδικτυακές που κάνουμε και όχι μόνο, είναι αρκετά αιρετική, προκλητική και για πολλούς προσβλητική, μη δυνάμενοι να αντέξουν τέτοια βαρέα λόγια και φορτία, με αιώνιο βάρος ομορφιάς και σωτηρίας. Το 7ο και το καλύτερο, όπως λάβατε το ενημερωτικό email, έχει να κάνει με την παντοτινή ασφάλεια του αμαρτωλού. Και θα ήθελα την διαδραστική σας συμμετοχή. Έχω ανοίξει. Κώστα, άμα έχω ανοιχτό το κινητό, επηρεάζει στο σήμα και σε αυτά? Όχι. Γιατί είναι ξεχωριστή κάρτα. Τι σημαίνει, τι αυτό, επηρεάζει? Όχι, δεν επηρεάζει. Γιατί έκανες έτσι τότε? Γιατί είχαμε κάτι εδώ πέρα, τέλος πάντων. Τι είχαμε? Έναν τρόπο είχαμε. Αρχίσαμε. Ναι. Εάν αρχίσει και κάνει διακοπές, δεν φταίμε εμείς, είμαστε οικονομικά ασθενέστεροι. Έτσι κι αλλιώς καταγράφεται στο μηχάνημα, στο YOLO Box, και αν κάνει διακοπές, κοψίματα, ενημερώστε μας σας παρακαλώ πολύ, αν και το βλέπει και ο Κώστας, το βλέπεις, έτσι δεν είναι? Αλλά θα ανέβει αμέσως μετά, δεν θα πάρει πολύ, έτσι δεν είναι? Με το που θα τελειώσουμε δηλαδή, το στικάκι, να το, γι' αυτό το έχουμε, Plan B, το περνάμε, το βάζουμε στο κανάλι και θα ανέβει κανονικά η εκπομπή άκοπη. Ελπίζουμε να μην κοπεί, προσευχηθείτε γι' αυτό, και όπως έλεγε και ο συγχωρεμένος αυτός εδώ πέρα, με αυτά που λες, λέει, λογικό είναι να πέφτουν και να κάνουν. Ας μιλήσεις για αγάπη, για ωραία πράγματα, για μεγάλες βιβλικές αλήθειες και θεολογικές εντρυφήσεις και δεν θα γίνει τίποτα. Έχω κατά νου σήμερα, στην προηγούμενη μελέτη, βομολόχησα αρκετά, φύγανε αρκετά έτσι σκάγια, διασποράς και μονόβολα και δραμιάρια, και τον 7,62 και παραμπέλουμ και μάγνουμ. Απολογούμε και σε εσάς μερικές φορές γιατί άλλες φορές γίνομαι αριστοτελικός, πλατωνικός, άλλες φορές γίνομαι αριστοφανικός, και μετά πολλές φορές πάμε πελοποννήσια, αρκάδικα, μωραΐτικα και καραϊσκάκικα μπινελίκια. Από τότε που, και δεν δικαιολογώ, απλά σας το λέω έτσι και το ξέρετε αρκετοί, που έφυγε ο Θοδωρής μου βγαίνει πολύ εύκολα η προπετεία της εσχρολογίας, αν και εσχρές λέξεις δεν υπάρχουν καρδιές και μυαλά εσχρά, αλλά όπως και να έχει. Προτίθεμαι λοιπόν σε αυτή την εκπομπή να μην εσχρολογήσω καθόλου, για να μην πειραχτούν και οχληθούν κάποιοι που μας παρακολουθούν. Όσοι από εσάς δεν λαμβάνετε ενημερωτικά email, μας στέλνετε το email, το δικό σας το καταγράφουμε, μην ξεχνιόμαστε καμάρια μου, εγγραφή στο κανάλι, like στα βίντεο, κοινοποίηση ακόμα και στους εχθρούς σας, στους φίλους, στους γνωστούς, εάν κρίνετε ότι αυτά που λέγονται εδώ πέρα είναι άκρως αιρετικά και προσβλητικά για το σύστημα της καθιστικίας, θρησκευτικής, κοινωνικής και άλλης τάξεως. Δεν θα επισέλθω σήμερα κάνοντας πολιτικές και άλλες αναλύσεις. Στο προηγούμενο υπόθηκαν αρκετά, και όχι από μένα αλλά από τον προφήτη, οπότε μπαίνουμε στο κομμάτι της παντοτινής ασφάλειας του αμαρτωλού. Και όπως βλέπετε στον τίτλο εδώ, είναι Σωτηρίας Λόγοι, ολοκληρώνουμε για αυτό το ακαδημαϊκό έτος. Από το νέο έτος θα ξεκινήσουμε μια άλλη σειρά, θα κάνουμε το βιβλίο των πράξεων, θα δούμε πόσες μελέτες θα πάρει, είναι αρκετά μεγάλο, όπως κάναμε και τις επιστολές όλες της Καινής Διαθήκης, και του Παύλου και του Πέτρου και του Ιωάννη και του Ιακώβου, και έστω μπορούμε να τις ξαναμελετούμε και μπορείτε να τις μελετείτε ξανά και ξανά, αλλά να υπάρχουν εκεί. Θα ξεκινήσουμε το βιβλίο των πράξεων και τα Ευαγγέλια, έστω σπονδυλωτά και επιδερμικά, και σίγουρα κάθε φορά μπορούμε να έχουμε εκ νέου μια νέα μελέτη. Δεν έκανε κανέναν τρόπο μέχρι τώρα. Έκανε?
Κάνει συνέχεια. Ναι. Φταίω εγώ τώρα άμα ρίχνω. Τέλος πάντων. Γράφουν από κάτω ότι κάνει διακοπές. Ναι. Μήπως φταίει επειδή έχω κλειστό το κινητό μου, να ανοίξω το κινητό μου. Όχι, όχι. Άμα τα ανοίξω λες να κάνετε, μην κάνει ντρόπε. Μην κάνει ντρόπε. Έχω κι εγώ κινητό, γιατί δεν με το κάνω. Για να δω. Ναι, ακόμα παίζει αυτό. Είσαι λίγο πίσω. Είμαι πίσω. Είμαι πίσω πολύ. Ναι. Κόλλησε, ναι. Κάνει. Ναι, ωραία, κολλάει γάμο τα τύρα του. Ναι. Real Master, λέει, κάνει διακοπές, χρόνια πολλά. Εντάξει, τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θες να τους γράψεις, Κώστα, σχετικά με αυτό, ότι θα ανέβει αμέσως μετά το... θα γράψει και ο Κώστας ότι θα ανέβει η εκπομπή. Με το που θα τελειώσουμε θα ανέβει ζωντανά η εκπομπή. Δεν θα ανέβει ζωντανά, θα ανέβει κανονική, χωρίς διακοπές. Αν έχετε την υπομονή να ακούσετε, καλώς. Ελπίζω, είμαι βέβαιος ότι δεν έχει κάνει καμιά ρύθμιση δικιά μας εδώ. Έχει να κάνει τέτοιο, όπως και να έχει. Η παντοτινή λοιπόν ασφάλεια του αμαρτωλού. Και προσέξτε, στον τίτλο γράφει η παντοτινή ασφάλεια του πιστού ήτι του αμαρτωλού. Γιατί εδώ τώρα θα κάνουμε μια εξομοίωση. Να ρωτήσω κάτι, Κώστα. Μπορούμε να το κάνουμε απόρριτο και να το εβάσουμε έσω μετά. Γιατί? Άμα το κάνουμε απόρριτο δεν θα γίνει. Για να μην κάθονται και κουράζω να καθόλου διακόπες και να τους πούμε. Είναι 9 και 4. Στις 10:30 θα ανέβει ζωντανά. Ναι. Έγραψες. Ναι, τώρα. Ναι. Και για μένα, μέχρι σήμερα που μιλούμε, η λέξη πιστός δεν έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που έτσι τον αντιλαμβανόμαστε ότι είναι σε μια κατάσταση είτε στον δρόμο προς τη σωτηρία ή έχει φτάσει στο επιθυμητό ή έχει πάψει να αμαρτάνει ή κάνει το δικό του αγώνα κλπ. Η έννοια του πιστού ισοσκελίζεται, ισοβαθμίζεται και ισοσταθμίζεται με την έννοια του αμαρτωλού. Ο πιστός είναι ο αμαρτωλός. Μόνο όταν είσαι αμαρτωλός μπορείς να γίνεις πιστός. Θα κλάψουμε. Πάμε να δούμε μερικά πράγματα λοιπόν. Σωτηρία. Ερώτηση προς εσάς. Πώς γνωρίζετε ότι έχετε πληρώσει, ολοκληρώσει τις απαιτήσεις του Θεού? Γιατί ο Θεός έχει απαιτήσεις. Ωραία. Πώς είστε βέβαιοι ότι έχετε καθορίσει και ολοκληρώσει τις απαιτήσεις του Θεού? Από πού πηγάζει αυτή η βεβαιότητά σας? Και από κάτω σαν υποσημείωση, βοήθεια για ψυχές τυραννισμένες που έχουν αγωνία να ικανοποιήσουν και να ευχαριστήσουν το Θεό και αγωνιούν και στεναχωριούνται ότι δεν πράττουν αρκετά. Υπάρχει, δεν υπάρχει σε μας ότι αρκετές φορές στη ζωή μας ότι δεν κάνω αρκετά για το Θεό και πρέπει να κάνω περισσότερα, ιδιαίτερα όταν συγκρίνομαι με κάποιον άλλον? Βεβαίως και ναι. Βεβαίως και ναι. Και αυτό συμβαίνει γιατί ζούμε από τη γη και όχι εκ του θρόνου. Εκεί είναι το πρόβλημα. Πώς λοιπόν γνωρίζετε, και θέλω να γράψετε, πού να γράψετε τώρα, ότι έχετε συναντήσει, ότι έχετε ολοκληρώσει τις απαιτήσεις του Θεού? Είστε βέβαιοι γι' αυτό? Αληθινά βέβαιοι? Γι' αυτό και τα ερωτήματα. Σωσμένος, χαμένος. Χαμένος, σωσμένος. Σωσμένος, χαμένος. Συνεχίζει, κάνει διακοπές? Λίγες, ναι. Κάνει, τέλος πάντων. Ελπίζω να μην κάνει. Μήπως θέλει να ζεσταθεί λίγο, ρε. Μήπως θέλει λαδάκι. Σκεφτείτε, ο Τίμωθη Κέλλαρ είχε γράψει, και κρατήστε τη ρίση αυτή, εάν δεν κάνετε τίποτα για να κερδίσετε τη σωτηρία σας, και σε αυτό συμφωνούμε, προσέξτε, εάν δεν έχω κάνει κάτι για να κερδίσω τη σωτηρία μου, πώς την ευχή θα την χάσεις ή θα την ανασκολοπίσεις, δηλαδή earn unearn είναι στα αγγλικά το λογοπαίγνιο. Αφού δεν έχεις κάνει τίποτα για να κερδίσεις σωτηρία, πώς μπορείς να κάνεις κάτι για να τη χάσεις?
Το ερώτημα δεν είναι απλά φιλοσοφικό, είναι έμπρακτο. Εφόσον, καλέ μου άνθρωπε, δεν έχεις πράξει τίποτα και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για τη σωτηρία σου, πώς μπορείς να κάνεις κάτι για την απώλειά σου? Αχα, παρακαλώ σχόλια από κάτω. Γράφει κανείς τίποτα. Πέρα από τις εκπομπές. Παντοτινή λοιπόν ασφάλεια και βεβαιότητα, και όλες οι εκπομπές μας αυτό το σκοπό έχουν, να εμφυσίσουν στον καθένα από εσάς αυτή την υπέροχη σχέση που ο Χριστός, ο ενσαρκωμένος επί γης Θεός, ωραία, στην τριαδική του υπόσταση έχει προσδώσει, προσδίδει και θέλει δώσει σας. Μια φορά σώθηκες για πάντα, ο Καλβίνος το είχε πει αυτό, ο Καλβινισμός? Όχι φυσικά. Ναι. Ναι ή όχι? Όχι και ναι. Γιατί? Από τη στιγμή που σέσωσε ο Χριστός δεν μπορείς να ξεσωθείς, να ξεσαλωθείς. Εδώ στηρίζεται η αιώνια ασφάλεια. Όχι με την έννοια, προσέξτε, του προορισμού, και το έχουμε ξεκαθαρίσει. Όσους προγόρισε, τους γνώρισε, τους δικαίωσε, τους εδόξασε, τους αγίασε. Ποιοι είναι αυτοί? Λέμε όλη η ανθρωπότητα. Δεν είναι αυτό ότι είναι ένα πιστό υπόλοιπο, αυτό ισχυρός ο Καλβίνος, και αν μια φορά έχεις προοριστεί δεν μπορείς να φύγεις και μετά ζήσει όπως θέλεις. Δεν μιλάμε για φτηνή χάρη, μιλάμε για απίστευτη χάρη. Αλλά από τη στιγμή που μία φορά σέσωσε ο Θεός, άπαξ γενομένης της θυσίας για του αίματός του, προς Εβραίους επιστολή, δεν μπορεί να γίνει δεύτερη. Ερώτηση. Γιατί το μικρό κέρατο που διαβάζουμε στο βιβλίο του Δανίλη, που είναι η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία με όλα τα άλλα, με την ευκαιρία, ο Πάπας βγήκε και είπε επιτέλους να βρεθεί η ειρήνη και να τελειώσει το ζήτημα της Κύπρου. Για εσάς Κύπριοι αγωνιστές, ξέρετε τι σημαίνει αυτό, Εφόσον βγήκε ο Πάπας και το είπε, 2 κράτη θα γίνεται. Τελειώσαμε. Εντάξει, για να φύγει ο πόλεμος και όλα αυτά και οι έχθρες και οι τυχόνιες, 2 κράτη. Ο Παπαδόπουλος ό,τι έκανε, όχι ο δικτάτορος δικός μας, ο δικός σας ο πρόεδρος τότε, από το μίσος που τον είχαν και τον έχουνε, ωραία, γιατί δεν πέρασε το σχέδιο Ανάν, τον ξεθάψανε νεκρό και του πετάξαν τα κόκαλα. Η αιώνια λοιπόν, η παντοτινή ασφάλεια του πιστού, παύλα του ισοδυναμένου, όχι παύλα, ίσον του αμαρτωλού ή αμαρτωλού ίσον πιστού, έχει να κάνει ότι από τη στιγμή που μία φορά σέσωσε, δεν μπορεί να κάνει δεύτερη φορά. Η βλασφήμια του καθολικισμού, του παπισμού και ό,τι συνάγει αυτό και συνάδει, είναι, μας λέγεται, ότι παίρνει αυτή την παντοτινή θυσία, λέγει στο βιβλίο του Δανίλη, στο Ταμίντ, και από τον ουρανό το κατεβάζει κάτω. Δηλαδή το κέντρο ελέγχου και εστίασης γίνεται η γη και γίνεται με τις ιεροτελεστίες που ο ιερέας, το ιερατείο, όπως και να το ονομάσετε, κάνει κάθε φορά, είτε με την μετάληψη, είτε με την εξομολόγηση, αλλά ιδιαίτερα για να επιβεβαιώνεται εκ νέου η σχέση και η διαθήκη με το Θεό και ότι έχεις σωθεί. Και αν δεν το κάνεις αυτό με τον ιερέα, δεν είσαι σωσμένος. Ωραία. Δηλαδή έχουμε μια συνεχή επανάληψη, επάνωδο του θέματος της είμαι σωσμένος ή δεν είμαι. Πότε είσαι σωσμένος? Εάν τηρείς τα μυστήρια, αν κάνεις εκείνο εκεί, αν φτιάξεις το άλλο. Και σε όλα τα θρησκευτικά συστήματα έχουμε ακριβώς την ίδια αρχή. Άρα έτσι βλασφημείται ο Χριστός και η θυσία του, γιατί λέμε και βιβλικά και Αγία Γραφή το υποστηρίζει ότι μία φορά το έκανε και τελείωσε. Ωραία. Δεν καταλαβαίνουμε όμως τι λέμε, ότι από τη στιγμή που μία φορά πέθανε και θυσιάστηκε ο Χριστός για μένα, και εγώ δεν έκανα τίποτα γι' αυτό, πώς μπορώ να κάνω κάτι για να χαθώ? Άρα, γιατί προσέξτε, αν η απώλεια, η καταδίκη μου εξαρτάται από μένα, τη δική μου επιλογή, αν επιλέξω να κάνω κοινό, άρα και η σωτηρία μου είναι επιλογή μου. Λάθος και τα δύο. Θεολογική στήριξη λοιπόν για αυτό που λέμε. Το έργο του τριαδικού Θεού υποστηρίζει αυτή τη βεβαιότητα. Ο Θεός Πατέρας, ο Θεός Υιός και ο Θεός το Άγιο Πνεύμα. Ο Πατέρας είναι Θεός, ο Χριστός είναι Θεός, σε αυτόν κατοικεί το πλήρωμα της θεότητας σωματικός. Ο Παράκλητος είναι Θεός, αλλά ο Υιός δεν είναι πνεύμα, το πνεύμα δεν είναι πατέρας, ο πατέρας δεν είναι Υιός. Δεν έχει να κάνει μασονικά σύμβολα, γιατί είναι τριγωνομετρία. Εντάξει, δεν τα ισοπεδώνουμε και ισοσκελίζουμε κιόλα. Ωραία. Πάμε να δούμε το έργο του Θεού Πατέρα. Η εκλογή που είναι του Θεού Πατέρα. Διαβάζουμε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, να έχετε τις γραφές ανοιχτά,
κεφάλαιο 6, περικοπή 37 και μας λέγεται «Παν από το στόμα του Χριστού, ό,τι μου δίδει ο πατήρ, προς εμέ θέλει ελθεί», έχει σημασία η θέληση, δέστε εδώ, «και τον ερχόμενον προς εμέ δεν θέλω εκβάλει έξω». Δέστε όμως πως σταματάνε οι περισσότεροι. Τον ερχόμενο σε μέ. Δεν θα τον βγάλω έξω. Άρα πρέπει να πάμε εμείς εκεί. Όχι φίλε. Τι λέει? «Παν ό,τι μου δίδει ο πατήρ». Ποιος λοιπόν δίνει στο Χριστό? Ο πατέρας. Επιτελείτε κανένα ρόλο εσείς? Βεβαίως και όχι. Σίγουρα αρνητικά δεν κάνετε τίποτα. Ο πατήρ κάνει την εκλογή. Ωραία. Και από τη στιγμή που έχει εκλέξει και το φέρνει ο πατέρας, νομίζω εγώ ότι έχω τη θέληση και έρχομαι προς τον Χριστό. Και αυτός που έρχεται προς τα μένα, δηλαδή, να το πω έτσι, με παίρνει, αν μπορώ να το πω έτσι, και με βάζει στον δρόμο και μου λέει περπάτα εδώ πέρα. Να, μέχρι απέναντι την άλλη πόρτα εκεί σε περιμένει ο Ιησούς. Και εγώ καθώς περπατάω νομίζω ότι ασκώ την ελεύθερη μου επιλογή. Ο πατέρας το έχει κάνει, το έχει δώσει στον Υιό. Το έργο του Υιού, του Χριστού δηλαδή. Διαβάζουμε κατά Ιωάννη 10ο κεφάλαιο και τις περικοπές 27 έως 29. Τα πρόβατα τα αίμα, θα έρθουμε σε αυτό το κεφάλαιο. Ακούωσε τη φωνή μου. Είδατε πώς συνδέεται με το προηγούμενο. Πάνω τι μου δίδει ο πατέρ. Θέλει ελθεί και τον ερχόμενο προς εμέ. Και τώρα δέστε πως κουμπώνει. Τα πρόβατα μου ακούν τη φωνή. Με στιγμή που ο πατέρας το δίνει στο Χριστό, λέει στον Κύριο μίλησέ τους, ο λόγος σου και ο λόγος σου είναι ζωντανός και κοπτερός και τα πρόβατα λέει τα δικά μου ακούν τη φωνή μου και εγώ γνωρίζω αυτά και με ακολουθώσει. Και εγώ, διαβάστε το ρήμα, δίδω εις αυτά ζωήν αιώνιο. Δίδω, όχι θα, ίσως, μπορεί, αν είστε καλοί, αν μετανοείστε, δίδω, εγώ δίδω τη ζωή την αιώνια και δεν θέλουσι απολεστεί εις τον αιώνα. Στον αιώνα τι σημαίνει? Παντοτινή ασφάλεια, στην αιωνιότητα. Και ουδής θέλει αρπάσει αυτά εκ της χειρός μου. Εδάφιο 29, 10ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη. Ο πατήρ μου, ώστις μου έδωκε αυτά, βλέπετε πάνω τι μου δίνει ο πατήρ, ώστις μου έδωκε αυτά. Ερώτηση, πότε μου τα έδωσε αυτά? Πότε τα έδωσε στο Χριστό αυτά? Παρελθοντικά επί του σταυρού με τη θυσία που είναι σφραγισμένη και το αίμα της Διαθήκης και τώρα, θα το δούμε και μετά, και τώρα και θέλει δώσει. Είναι μεγαλύτερος πάντων και ουδής δύναται να αρπάσει εκ της χειρός του πατρός μου. Ξέρετε εδώ τι λέει? Είσαι στα χέρια του Θεού και αυτός σε φέρνει στο Χριστό και ο Χριστός μιλάει σε σένα, περπάτα μαζί μου και έσω τέλειος και αφού μιλάει μαζί σου τα πρόβατα τα δικά μου ακούσει. Όχι θα ακούσουν μια φορά και θα έρθουνε, μια φορά άκουσε δώσει, ακούω στη φωνή μου και εγώ τα γνωρίζω και με ακολουθώσει στον περίπατο της ζωής και τα δίδω ζωή αιώνιο. Πιστέψτε το ή όχι, και εδώ είναι τα καλά νέα, είναι τόσο καλά που είναι απίστευτα, γνωρίζουμε ότι μας έχει δώσει την αιώνια ζωή και δεν έχει να κάνει με την επιλογή, τη δική μου, είτε για τη σωτηρία είτε για την απώλεια. Συνεχίζει κάνει ντρόπι, είμαστε εντάξει. Σταθεροποιηθεί. Δημήτρη ακίνητος, μην κουνηθείς καθόλου γιατί μπορεί να κάνει ντρόπι. Και δέστε τώρα έναν ισχυρισμό που είναι όχι απίστευτος, ανεκδίκητος, κατά Ιωάννη κεφάλαιο 5 εδάφιο 24. Αληθώς και έχουμε πει 2 φορές το λέει γιατί στο αρχαίο κείμενο λέει αμήν αμήν λέγω ημίν. Έλα όμως που το αμήν μπαίνει στο τέλος που σημαίνει ήθε να γίνει. Γιατί το βάζει? Όταν ο Χριστός το βάζει στην αρχή το βάζει γιατί έχει να κάνει με την τριαδικότητα. Λέει 2 φορές για τον Πατέρα και το Πνεύμα. Γιατί ο τρίτος είναι ο Χριστός που το λέει. Αμήν αμήν λέγω ημίν. Αληθώς αληθώς. Δηλαδή αλήθεια λέει ο Πατέρας, αλήθεια λέει ο Παράκλητος και την αλήθεια σας λέω, γι' αυτό ακούστε τη φωνή μου εφόσον είστε πρόβατά μου και όχι λύκοι άρπαγες. Ότι, διαβάστε το μαζί μου. Το έχεις μεγεθύνει, δεν ξέρω, το έχεις βάλει σε μεγάλο τέτοιο. Ναι. Βγάλε με ένα στην άκρη, πέταμε στην ακρολόγωση. Ότι ο ακούων το λόγον μου και πιστεύων εις τον πέψαντάμε. Προσέξτε το μεγαλείο 2 στέλνει ο Χριστός κάθε φορά, ο Πατέρας. Στέλνει τον Χριστό ως άνθρωπο με μορφή δούλου, ενσαρκωμένο, και εκλέγει την ανθρωπότητα να την φέρει στον Χριστό για να μπορέσει ο Χριστός ενανθρωπισμένος να ολοκληρώσει το έργο που θα ήταν αδύνατο να γίνει από τον ουρανό. Ότι ο ακούων το λόγο μου και πιστεύων τον πέψανταν
Διαβάστε, το έχω βάλει με κίτρινο. Έχει ζωή αιώνιον. Και εις κρίση δεν έρχεται. Την έχει τη ζωή αιώνιον. Αλλά μετέβει. Όχι μεταβαίνει όταν ακούει. Έχει μεταβεί εκ του θανάτου στη ζωή. Πότε? Όχι τη στιγμή που το πιστεύει. Η μετάβαση από το θάνατο στη ζωή και η απομάκρυνση από την κρίση έχει γίνει στο σταυρό του Χριστού. Τετελεσμένο. Απλά όταν το ακούει αυτό και εμπιστεύεται τον πέμψαντα πατέρα, η ζωή αιώνια όχι του τη δίνει τώρα, την αποκτάει και την βιώνει. Είναι βίωμα. Κατά Ιωάννη 6ο κεφάλαιο, ένα εδάφιο πιο πάνω, είχαμε διαβάσει το 37ο-38ο. Τούτο δεν είναι το θέλημα του πέμψαντος με. Τι είπε πάνω πίσω, ότι ο ακούων το λόγο μου και πιστεύω στον πέμψαντα με έχει ζωή αιώνιο. Σε κρίση δεν μετέρχεται. Στο 6ο κεφάλαιο μας λέγεται, τούτο είναι το θέλημα του πέμψαντος πατρός. Παν ό,τι μου έδωκε να μην απολέσω. Ουδέν εξ αυτού, ούτε ένας. Αλλά να αναστήσω αυτά εν τη εσχάτη μέρα, με την έννοια ότι εφόσον έρχεται ο πρώτος θάνατος που είναι ο ύπνος, έρχεται η Ανάσταση. Ούτε ένας δεν θα χαθεί. Έχετε να κοιμάστε ήσυχα. Ακόμα και αν πεθάνετε σήμερα δεν υπάρχει κανένα θέμα. Αυτό το εδάφιο, αυτή η περικοπή είναι η επιτύμβιο στήλη, όχι τα φόπλακα. Πέστε το και τα φόπλακα. Μακάρι να έχουμε όλοι μια τέτοια τα φόπλακα και να τη δεχτούμε όπως αυτό στο κατ' Ιωάννη στο 6ο κεφάλαιο. Και έχουμε και το έργο του σφραγίσματος του Παρακλήτου. Ωραία. Μια σφραγίδα εγγυάται ασφάλεια και παρέχει βεβαιότητα. Το ξαναλέω. Όταν σφραγίζεται κάτι, εγγυάται την ασφάλεια και παρέχει εγκυρότητα. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο. Δεν μπορεί να σπάσει η σφραγίδα. Η σφραγίδα της Ρώμης έσπασε στον τάφο του Χριστού επειδή αναστήθηκε ο Χριστός. Αλλιώς δεν σπάει η σφραγίδα αυτή. Προς Εφεσίους, πρώτο κεφάλαιο, 13ο-14ο εδάφιο, εις τον οποίον και εσείς υλπίσατε, Χριστό, ακούσαντες το λόγο της αλήθειας, αυτά που λέμε νωρίτερα, το Ευαγγέλιο της σωτηρίας σας. Wow! Το Ευαγγέλιο λοιπόν της σωτηρίας, τα καλά νέα είναι αυτά που γνωστοποιούνται σε εσάς, εις τον οποίον και πιστεύσατε, Χριστόν, εσφραγίστητε με το πνεύμα το Άγιο της επαγγελίας. Σφραγιστήκατε. Πότε? Καθώς ακούτε τον καλό ποιημένα και είστε τα πρόβατά του και ακολουθείτε. Γιατί τον ακολουθείτε? Γιατί εσείς το εκλέξατε? Όχι, γιατί ο πατέρας σας προόρισε, έκλεξε και σας έβαλε στο δρόμο του. Ή έφερε το Χριστό στο δρόμο σας, είναι το ένα και το αυτό. Δεν αλλάζει τίποτα, καλοί μου φίλοι. Ακούσαντες λοιπόν, μας λέει, το λόγο της αλήθειας, το Ευαγγέλιο της σωτηρίας, πιστεύσαντες, σφραγιστήκατε. Το σφράγισμα λοιπόν έρθει τη στιγμή που το εμπιστεύεσαι. Και πώς γίνεται αυτό? Προς Ρωμαίους κεφάλαιο 10, εδάφια 9 και 10. Είναι εύκολο να θυμάστε, 10-10. Αν ομολογήσεις δια του στόματός σου τον Κύριο Ιησού, αυτό δεν σημαίνει ναι, ομολόγω Κύριε Ιησού Χριστέ, άπρεπε και βατολογίες. Όχι. Και πιστεύσεις εν την καρδία σου ότι ο Θεός ανέστησε αυτόν τον Χριστό εκ νεκρών, θέλει σωθεί. Προσέξτε, σωσμένοι είστε. Εδώ βγαίνει η θεληματικότητα, ότι θέλετε να σωθείτε. Δηλαδή το αυτόβουλο, το αυτεξούσιο της ελεύθερης επιλογής που λέμε, εδώ είναι που έρχεται, θέλει σωθεί. Γιατί οι περισσότεροι λέμε δεν θέλουν να σωθούν με την έννοια όχι ότι είναι δική τους εκλογή, επιλογή, αν θα σωθούν ή θα χαθούν, αλλά δεν υπάρχει ο πόθος, δεν υπάρχει το πάθος για να είναι βεβαιωμένοι στη σωτηρία, αλλά είναι βεβηλωμένοι στην αμαρτία. Αλλά επειδή είναι στην αμαρτία, είναι πιστοί. Και οι αμαρτωλοί έχουν περισσότερη πίστη. Περιμένετε. Η φύση τώρα της σωτηρίας. Η απελευθέρωσή μας, η απαγκίστρωσή μας από την αμαρτία αποδεικνύει την παντοτινή ασφαλειά μας. Το ξαναλέω. Η απελευθέρωσή μας από την αμαρτία αποδεικνύει την παντοτινή ασφάλεια του αμαρτωλού. Ο ουρανός, η αιωνιότητα είναι γεμάτη από πρώην λέμε αμαρτωλούς. Όχι νυν. Από ανθρώπους οι οποίοι συχαίνονται την αμαρτωλότητα της αμαρτίας. Ερώτηση. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω αν υπάρχουν σχόλια μέχρι τώρα από κάτω. Αν κάποιος γράφει τίποτα, οτιδήποτε, πέρα από το άμα κάνει διακοπές. Ναι. Πες κάτι τίποτα ρε. Άντε ρε. Πες. Τι σημαίνει για σας
η απομάκρυνση, η αποσκύρτηση, η απελευθέρωση από την αμαρτία αποδεικνύει την παντοτινή ασφαλειά μας. Πώς το αντιλαμβάνεστε εσείς? Για πέστε μου, για γράψτε. Για να δω, συντρόφια μου. Θα γράψει κανείς κάτι? Έχουμε κανένα άλλο σχόλιο μέχρι να έρθει αυτό? Για βάλε. Βάλε ρε. Βάλε ρε. Μία φορά έκανε το τέλειο έργο ο Χριστός, όμως δεν μας σώζει με το ζόρι. Όποιος δεν θέλει δεν τον ακολουθεί και θα πάει με αυτόν που έχει εκλέξει. Η μεν σε κρίση, η δε σε ζωή αιώνια. Ναι, άρα ο φίλος ή η φίλη που το έγραψε, δεν ξέρω. Φίλος που το έγραψε, ναι. Είναι αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως, ότι η σωτηρία είναι θέμα δικής μου επιλογής στο τέλος της ημέρας. Η απώλεια, ναι ή όχι? Και το ξαναλέω. Τι έχεις κάνει εσύ για τη σωτηρία σου? Τι μπορείς να κάνεις για τη σωτηρία σου? Τίποτα. Άρα πώς μπορείς να κάνεις κάτι και για την απώλειά σου? Δεν γίνεται. Βλέπετε όμως, λέμε, θα μου πείτε τώρα, μα ναι, η Αγία Γραφή λέει ότι οι περισσότεροι θα χαθούν, το μεγαλύτερο μέρος θα χαθεί. Τι σημαίνει θα χαθεί αυτός που συνεχίζει εκουσίως να αμαρτάνει ενώ έχει λάβει όλα αυτά? Χάνεται πραγματικά? Είναι απώλεια ή είναι σωτηρία? Ναι. Είναι σωτηρία και γι' αυτό, ναι. Στην Αμερική π.χ. ο πρόεδρος μπορεί να δώσει χάρη σε κάποιον που είναι να εκτελεστεί. Όμως αν ο κατάδικος δεν τη θελήσει, δεν θα τον εκτελέσουν, παρόλο που ο πρόεδρος βασιλιάς του έδωσε χάρη. Ναι. Ακόμα και αν δεν θελήσει να δεχτεί τη χάρη από τον πρόεδρο στις ΗΠΑ, από οποιονδήποτε πρόεδρο, ακυρώνεται η εκτέλεση της ποινής. Εγώ λέω, είμαι καταδικασμένο σε θάνατο, ωραία. Και εσύ ο πρόεδρος τώρα. Και λες, εγώ στον Κώστα τον Μουρούτη δίνω χάρη. Δεν θα εκτέλεσε. Και εγώ λέω, δεν τη δέχομαι τη χάρη, ρε. Μου σκοτώστε με. Θα με σκοτώσουν οι άλλοι. Ποιοι είναι αυτοί που είναι εκτελεστές του νόμου? Η εξουσία, έτσι. Η εκτελεστική ουσία. Δικαστική, αστυνομική και άλλη εξουσία. Εγώ μπορεί να χτυπιάμαι στα κάγκελα μέχρι να πεθάνω. Θα με εκτελέσουνε? Όχι, γιατί η ανώτατη εξουσία έδωσε εντολή. Δεν τον εκτελέσετε. Απλά αυτό που θα συμβεί, ξέρετε ποιο είναι, και πολύ σωστό, και χαίρομαι που το έθεσε έτσι ο φίλος ή φίλη για το παράδειγμα. Μπράβο. Πολύ εύστοχο το παράδειγμα. Τι θα συμβεί? Εγώ θα συνεχίσω να είμαι κλεισμένος μέσα στη φυλακή, ναι ή όχι? Από τη στιγμή που θα μου δώσει ο πρόεδρος χάρη και εγώ δεν τη δέχομαι τη χάρη. Θα συνεχίσω να είμαι στη φυλακή, ναι ή όχι? Άμα θέλει να απαντήσει ο φίλος ή κάποιος άλλος. Το ξαναλέω, ο πρόεδρος μου δίνει χάρη εμένα. Όχι μόνο για την εκτέλεση θανατικής ποινής, αλλά μου δίνει χάρη. Η χάρη τι σημαίνει? Όχι μόνο δεν εκτελούμε, αλλά και αφήνομαι αυτομάτως τι? Ελεύθερος. Εγώ πού θα συνεχίσω να ζω? Ακόμα και άμα δεν τη δεχτώ τη χάρη. Δεν τη δέχομαι, ρε παιδί μου, να ακυρώνω τη χάρη. Πού θα συνεχίσω να ζω? Πέστε μου. Γράψτε μου. Έστω και με την καθυστέρηση. Μες στη φυλακή ή όχι? Πες. Όχι. Θα συνεχίσω να ζω μες στη φυλακή? Όχι. Θα με κλωτσιές και μπουνιές θα με πετάξουν στη φυλακή? Εγώ να τραβιέμαι? Όχι, ρε, βάλτε με στη φυλακή. Μπράβο. Θα βγω έξω, είμαι ελεύθερος, ναι ή όχι? Βεβαίως και είμαι ελεύθερος. Ποια όμως είναι η διαφορά? Είμαι πραγματικά ελεύθερος? Είμαι. Στο τυπικό μέρος είμαι ελεύθερος. Είμαι ζωντανός, έχει ακυρωθεί η εκτέλεση της θανατικής ποινής, ωραία, και του ποινικά κολάσιμου που έπρεπε να εκτελεστεί. Είμαι ελεύθερος, με κλωτσιές κιόλας με διώξαν από τη φυλακή. Ωραία. Εγώ όμως είμαι ελεύθερος? Φαινομενικά ναι, στο φαινόμενο ναι. Επί του πρακτέου όχι, είμαι σκλάβος ακόμα. Σε τι? Είμαι δέσμιος και σκλάβος. Είμαι ακόμα στη φυλακή. Σε ποια φυλακή είμαι? Σε ποια φυλακή? Στη δικιά μου φυλακή που έχω χτίσει. Ότι θέλω να πεθάνω. Ότι θέλω να πληρώσω το τίμημα. Έτσι είναι η ανθρωπότητα στα μάτια του Θεού, καλοί μου άνθρωποι. Έχει ακυρώσει το αξιόπινο του θανάτου, γιατί δι' ενός ανθρώπου εισήλθε η αμαρτία και μέσα από την αμαρτία ο θάνατος, και δι' ενός ανθρώπου εισήλθε η δικαιοσύνη για τους πολλούς. Έχει ακυρώσει, έχει τέλεση συνδικήσει άπαξ, θα το δούμε σε λίγο, όλους τους καθαγίασε. Είμαστε ελεύθεροι, ζούμε ελεύθερα, αλλά οι περισσότεροι, αυτό τώρα έρχομαι σε αυτό που λένε επιλογή, δεν είναι επιλογή, που θα χαθούν, δεν θα χαθούν, ενώ είναι ελεύθεροι, είναι δέσμοι στην ελευθερία που τους έχει δώσει ο Θεός, να είναι σκλαβωμένοι στην αμαρτία την οποία δεν τη βλέπει ο Θεός.
παραπέμπω στο βιβλίο «Αγγίζοντας θανάσιμα τη ζωή». Καταλαβαίνετε γιατί ο αμαρτωλός είναι ίσον πιστός και ο αληθινά πιστός είναι αμαρτωλός. Όχι με την έννοια ότι γουστάρει και ειδονίζεται στην αμαρτωλότητα της αμαρτίας, αλλά το συνειδητοποιεί. Γι' αυτό και εκείνη η καλή κυρία η Έλεν White έλεγε ότι όσο περισσότερο αφήνουμε τον Χριστό να πλησιάζει κοντά μας, τόσο περισσότερο δύο πράγματα θα γίνονται πασίδηλα. Η αμαρτωλότητα της αμαρτίας και η μεγαλειότητα της αγάπης του Χριστού για μας προσωπικά. Αυτά τα δύο φαίνονται συγκρουόμενα, αλλά ολοκληρώνονται και ομογενοποιούνται. Δεν ξέρω με καταλαβαίνετε, αλλά και δεν με νοιάζει κιόλας. Ωραία. Το ξαναλέω. Η αποσκύρτηση, απελευθέρωσή μας από την αμαρτία είναι η πιο τρανταχτή απόδειξη της παντοτινής ασφαλειά μας. Πόσοι από εσάς που βλέπετε ή θα δείτε σε επέκεινα χρονική στιγμή είστε πεπισμένοι ότι ο Χριστός πέθανε για σας στο Σταυρό. Ωραία, πέστε μου τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι ιδού ο αμνός του Κυρίου ο έρων την αμαρτία του κόσμου, είπε ο Ιωάννης. Εφόσον έχει άρει την αμαρτία του κόσμου, δεν βλέπει αμαρτία, δεν υπάρχει αμαρτία. Γιατί το μη γνωρίσαντα αμαρτία τον έκανε αμαρτία για να γίνουμε εμείς η δικαιοσύνη του Θεού. Και όχι μόνο όσους προόρισε, τους έκλεξε, τους δικαίωσε, τους αγίασε, τους εδόξασε, τους υιοθέτησε αντί του Ιού, έτσι, επικατάρατος επί ξύλου κρεμάμενος και τον έκανε αμαρτία και κατάρα για να γίνουμε εμείς ευλογία του Θεού. Άρα είμαι έξω από τη φυλακή, έχει καταργηθεί η θανατική μου ποινή, είμαι ελεύθερος, είμαι πλούσιος και όχι απλά, δεν είμαστε αυτά. Είμαι ελεύθερος, μου έχει δώσει και ο πρόεδρος 200 εκατομμύρια ευρώ, δολάρια, ρούβλια για να τα κάνω και εγώ ξέρετε τι κάνω. Ξέρετε τι κάνω. Γυρίζω γύρω έξω από τα τείχη της φυλακής τώρα και ζητάω και παρακαλάω, θέλω να μπω μέσα, βάλτε με μέσα και ψάχνω να βρω τρόπους πώς να μπω μέσα στη φυλακή. Κάποια στιγμή παλιότερα είχα πει εδώ πέρα τι είναι το Ευαγγέλιο και το είχα δείξει. Με ένα γλαφυρό τρόπο. Ωραία. Και λέει, μα είσαι ελεύθερος παιδί μου. Δεν υπάρχει ανάμνηση αμαρτίας, δεν υπάρχει ενθύμηση αυτής, δεν υπάρχει κατάρα της, δεν υπάρχει δύναμή της, δεν υπάρχει υπόστασή της, την έχω καταργήσει. Τη στιγμή που είναι το φως, δεν μπορεί, είναι φυσική. Έστειλα χθες στην Πετρούλα ένα ωραίο τέτοιο που λέει, βιολογία λέει ο πρώτος. Και από πίσω όλος με τον πιστόλι λέει, βιολογία είναι η εφαρμοσμένη χημεία. Και ο άλλος πίσω από αυτόν έχει τον πιστόλι και λέει χημεία είναι η εφαρμοσμένη φυσική. Και ο άλλος πίσω από αυτόν λέει φυσική είναι τα εφαρμοσμένα μαθηματικά. Και ο άλλος πίσω από αυτόν λέει μαθηματικά είναι η εφαρμοσμένη φιλοσοφία. Και μετά ξαναγυρνάμε στη βιολογία, το κάνουμε έτσι. Είναι απλή φυσική. Ωραία. Υπάρχει σκοτάδι αυτή τη στιγμή. Άμα κλείσει τα φώτα αυτή τη στιγμή και έχει σκοτάδι, έχει υπόσταση οντότητα το σκότος? Όχι. Είναι η απουσία του φωτός. Όπως η ψύχρα, το ψύχος είναι η απουσία της θέρμης, της θερμότητας. Είναι φυσική αυτό. Με ήττα φυσική. Δεν τη βλέπει, δεν υπάρχει. Ότι συνεχίζει ο κόσμος και ζει αυτό είναι γιατί είναι έξω από τη φυλακή και γυρνάνε γύρω προσπαθώντας να βρουν τρόπους να μπουν μέσα στη φυλακή και να αυτοεκτελεστούν. Αυτό που έκανε ο Θεός στον εαυτό του, δέστε τη λεγόμενη αυτοθεοδικία, κήρυξε ένοχο τον εαυτό του, τον έβαλε στο εδόλιο, η ώρα της κρίσεώς του έφτασε, 14ο κεφάλαιο στην Αποκάλυψη, ο πρώτος άγγελος φοβήθηκε τον Θεό και δοξάστε αυτόν γιατί η ώρα της κρίσεώς του έφτασε. Τι διαβάσαμε στο Κατιόνι? Δεν κρίνω κανέναν. Ό,τι μου δίνει, ό,τι μου δίνει ο Πατέρας, τα πάντα μου δίνει. Τι λέει ο Πέτρος στην επιστολή του? Ότι δεν βραδύνει τον ερχομό του Κύριος, αλλά βραδύνει μακροθυμεί για να μην απολεστεί ουδής. Και όπως είπαμε στην προηγούμενη φορά, το παίρνουμε σοβαρά ότι αυτό όχι είναι η δική μου αποστολή, το γνωρίζω, αυτό είναι πασίδηλο πέραν πάσης αμφιβολίας. Ή κάθομαι και γυρνάω έτσι. Όταν αυτό που λέω οι άνθρωποι δεν ξέρουν την αποστολή τους, στην ουσία ξέρετε τι κάνουνε? Είναι έξω από τη φυλακή και γυρνάνε να μπουν μέσα. Με την εργασία τους, με τα χαρίσματα, με τα χόμπι τους, με ό,τι αναλώνουν το μυαλό και το χρόνο τους και τα χρήματά τους και τη ζωή τους, προσπαθούν να ξαναμπούν στη φυλακή. Νομίζοντας έτσι ότι είναι ελεύθεροι και απλά κάνουν μια προσευχούλα, διαβάζουν και λένε να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Μα το Ευαγγέλιο δεν λέει να γίνεις καλύτερος άνθρωπος, λέει να γίνεις άλλος άνθρωπος. Ωραία. Οπότε, αυτό κάνει η ανθρωπότητα. Γι' αυτό
Και πάλι ευχαριστώ τον φίλο που είπε το παράδειγμα για τον πρόεδρο που δίνει χάρη. Δεν μπορεί να εκτελεστεί μόνος του, γιατί ο πρόεδρος έδωσε χάρη, τελείωσε. Τον πετάμε τις κλωτσιές έξω από τη φυλακή. Αυτό έκανε ο Θεός. Πέταξε, μας λέγεται στην επιστολή του Πέτρου, ότι τότε τον καιρό του Νόη που τα πνεύματα ήταν εν τη φυλακή και ο κήρυκας δικαιοσύνης κήρυτε. Ποια πνεύματα και ψυχές λένε οι καθολικοί, όχι. Που ήταν φυλακισμένοι ακριβώς αυτό. Σε ποια αμαρτία, ποια νομίζετε ότι είναι η χειρότερη. Ερώτηση. Κάποιοι από εσάς προσφάτως είχατε κατέβει με θυμόν στην Κύπρο και είχατε επισκεφτεί φυλακισμένα μνήματα. Ποιο είναι το χειρότερο βασανιστήριο που κάνανε στους μελοθάνατους πριν τους εκτελέσουν, τους απαγχωνίσουν, τους πυροβολήσουν? Απομόνωση. Με μια διαφορά όμως. Ο Orwell στο 1984 λέει ότι το κράτος, ο μεγάλος αδερφός, σας έχει τόσο φοβισμένο που από φόβο και δειλία δεν θα τολμήσεις να κάνεις την εξέγερση. Έρχεται στο Brave New World, στον θαυμαστό ανάποδο κόσμο, ο άλλος και λέει, όχι φίλε, θα σου κάνει το κλουβί σου τόσο ιδανικά όμορφο που δεν θα θες να επαναστατήσεις. Τα δύο αυτά διαδέχονται. Σε χώρες του τρίτου κόσμου έχουμε το πρώτο σενάριο, στις δικές μας έχουμε το δεύτερο. Οι άνθρωποι νομίζουν ότι έχουν βγει έξω από το κελί και στην ουσία δεν θέλουν, δεν ποθούν, γιατί είναι παθιασμένοι και ο άρχον του κόσμου του έχει τυφλώσει τις διάνοιες για να μην επιλάμψει η δόξα του Ευαγγελίου του Χριστού. Αυτό συμβαίνει. Και ο Θεός έχει αθωώσει, έχει δικαιώσει, έχει δοξάσει, έχει υιοθετήσει όλη την ανθρωπότητα. Είναι έξω από τις φυλακές, σου λέει δες, έχεις όλο τον κόσμο. Να το πω στην αρχαία ελληνική πραγματεία. Ο Πλάτωνας, αυτό ακριβώς είπε ο Πλάτωνας. Όταν ανέφερε για τη σπηλιά. Έχεις βγει, βλέπεις το φως και ξαναγυρνάς τη σπηλιά μέσα. Ωραία, είσαι έξω από τη φυλακή και προσπαθείς να ξαναμπείς μέσα. Ο Παλαιοκώστας δεν το έκανε αυτό. 2 φορές κιόλας βγήκε από τις ίδιες φυλακές, έτσι. Και ήταν, όπως λέμε, υψής της ασφαλείας. Μπήκε έτσι και βγήκε υψής της και τις 2 φορές. Το δεις εξ αμαρτήν, ούκ ανδρόσοφου. Όχι για τον Παλαιοκώστα τον Πιλάρα. Μπίλη, φιλιά πολλά, θα βρεθούμε σε τίποτα βουνά εμείς. Είμαι βεβαιωμένος πέρα πάει στο φιλίο. Μου το δείξει ο Κύριος και αυτό. Ωραία. Οπότε, εάν λέω ότι ο Χριστός πέθανε και για την αμαρτία μου, για πόση αμαρτία δική μου πέθανε? Για 50, 70, 90, 95, 99%, 100%. Ωραία. Άρα η απόδειξη ότι έχει καταργήσει την αμαρτία, την δύναμη και την κατάρα αυτής, για την κατάρα την πήρε Pounds και η δύναμη δεν μπορεί να έχει τίποτα σε μας, άρα αυτό επιβεβαιώνει τη φύση της σωτηρίας μου. Που δεν είναι δικό μου έργο. Κατά χάριν είστε σεσωσμένοι. Προσέξτε, Εφεσίους κεφάλαιο 2, τι σημαίνει κατά χάριν? Ότι ο πρόεδρος, ο αρχηγός του σύμπαντος, των συμπάντων, έδωσε χάρη. Σε πόσους? Στους πιστούς. Σε αυτούς που σαββατίζουν, σε αυτούς που δεκατίζουν και σε αυτούς, να μην πω τι άλλο, ίζουν. Ωραία. Όχι, σε όλη την ανθρωπότητα. Είναι ο σωτήρας όλου του κόσμου, μάλιστα δε των πιστών. Το αναφέραμε στην προηγούμενη μελέτη. Υπάρχει κάτι που γράφουν εκεί πέρα και θέλω να... Ναι. Παρακαλώ, παρακαλώ. Εσύ γιατί παίζεις με το κινητό σου, καλέ? Τι, τώρα τις στέλνεις αιτήσεις? Ξεκίνησε Σάββατο και στέλνεις αιτήσεις? Τώρα τις αιτήσεις στέλνεις? Δεν εργάζεσαι το Σάββατο? Πάμε. Στη δουλειά μας τώρα. Στη δουλειά μας τώρα, επί του έργου. Μετά το θάνατο μπορείς να ξαναπαντρευτείς. Είσαι ελεύθερος. Και μάλιστα έχεις και γκομενοπαγίδα το γιο. Καημένος. Ο Βασιλάκης ο Καΐλας. Πάμε, για πες. Ελευθερία από τα έργα του νόμου, από τη συνείδηση που μας καταδικάζει. Ναι, πολύ ωραία. Ναι. Μα είναι η συνείδηση που καταδικάζει. Γι' αυτό και στην προς Εβραίους λέει... Μισό λεπτό, Κώστα, κράτα, γιατί σίγουρα έχει κάτι άλλο εκεί πέρα από ό,τι φαίνεται. Λέει, κεφάλαιο 9, διότι, δάφη 13, διότι αν το αίμα των ταύρων και τράγων και η σποδός της δαμάλεως ραντίζουσα τους μεμολισμένους αγιάζει προς την καθαρότητα της σαρκός, δάφη 14, πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού ώστε δια του πνεύματος του Ιωνίου προσέφερε αυτόν άμμομο στο Θεό. Αυτό που τώρα φίλος, δέστε, θέλει καθαρίσει τη συνείδησή σας από νεκρών έργων στο να λατρεύετε το ζώντα Θεό. Η αντίφαση, η πολικότητα είναι εκεί. Τη συνείδησή σας να καθαρίσει από τα νεκρά έργα για να λατρεύεις το ζώντα Θεό. Συνεχίζουμε, ναι. Δεν υπάρχει όμως και η καταδίκη που αναφέρεται πολλές φορές μέσα στην Αγία Γραφή? Ποια είναι η καταδίκη αυτή? Και συνεχίζει ο Ναι. φίλος.
Όταν λέει π.χ. τη φράση «εις το πύρ του εξώτερον», Ναι. εννοεί ότι κάποιος καταδικάζεται σε αιώνια καταδίκη ή στην κόλαση όπως αναφέρει η Γραφή? Κόλαση δεν υπάρχει. Παράδεισος και κόλαση δεν είναι δύο διαφορετικοί τόποι? Όχι. Ή είναι δύο διαφορετικές καταστάσεις ύπαρξης από την ίδια άκτιστη πηγή και βιώνονται ως δύο εντελώς διαφορετικές εμπειρίες? Η Ορθόδοξη πίστη λέει ότι κόλαση δεν υπάρχει με καζάνια και πύρ και τέτοιο. Ωραία. Είναι ο αιώνιος αποχωρισμός από το Θεό. Δεν σημαίνει παντοτινός αποχωρισμός, σημαίνει πάβεις να υπάρχεις. Παύση ύπαρξης. Ο φίλος ή φίλη που το έγραψε στο ερώτημα, ωραία. Φίλος και αυτός. Φίλος χάρισε σε φίλο 30, να έρθει σε ένα πρόγραμμα. Έχει έρθει αυτός, δεν ξέρω ποιος είναι. Μάλλον όχι. Σε ένα πρόγραμμα, φίλε, Ιούλιο ή Σεπτέμβριο, με την ευκαιρία είμαστε sold out. Praise the Lord. Μάιος, Ιούνιος, Αύγουστος, Οκτώβριος, είμαστε sold out. Θέσεις λίγες, Ιούλιο και Σεπτέμβριο. Κόπιασε σε ένα πρόγραμμα να τα πούμε πιο αναλυτικά, αλλά υπάρχει και για την κόλαση ομιλία στο κανάλι. Κάτσε και δέστηνα. Αλλά δεν υπάρχει αυτό. Ούτε παράδεισος με την έννοια συννεφά και κεντρική τράγκα. Η αιωνιότητα είναι πραγματικότητα, υπάρχει άλλη μελέτη, γι' αυτό κάτσε και δέστηνα. Απλά και στις, αυτή η φαινομενική διαφοροποίηση, κόλαση και παράδεισος κλπ. Γίνεται στο ανθρώπινο μυαλό, στο νου του Θεού δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Παραπέμπω και στο βιβλίο μου «Ιδέο άνθρωπος», το οποίο είναι hot off the press και πάρτε και ένα βιβλίο ρε. Κάποια άλλη ερώτηση, σκέψη υπάρχει? Πώς ο Θεός μας έσωσε λοιπόν? Δια της χάριτος, όχι από τα έργα. Εφεσίους κεφάλαιο 2, μόλις το είπαμε. Κατά χάριν είστε σεσωσμένοι, τετελεσμένο δια της πίστεως. Ποιανής πίστεως, της δικής σας? Όχι. Και τούτο δεν είναι από εσάς. Ποιο? Η πίστη, ούτε η σωτηρία. Θεού το δώρο. Το δώρο είναι εκεί. Ωραία. Αυτός που αγοράζει το δώρο μπορεί να το πληρώσει πολύ ακριβά. Αυτός που το λαμβάνει το παίρνει δωρεάν. Γι' αυτό λέγεται δώρο. Ουχή εξ έργων, πόσων έργων? Τόσο. Ο μανδύας της δικαιοσύνης που ενδύει ο Χριστός κάθε παιδί δικό του και γίνεται συμβολικά δια της βαπτίσεως του ύδατος και της βαπτίσεως του πνεύματος, δεν έχει ούτε μία ίνα κεντυμένη εδώ στη γη. Είναι αραχνοήφαντος, επουράνιος 100%, το γράφει και στην Ούγια με το αίμα του Χριστού. Για να μην καυχηθεί ούτε ένας. Ούτε ένας. Είναι πρόδειλο αυτό που λέει ο Παύλος στην Εφεσίους. Και τώρα η βεβαιότητα ξανά και ξανά. Α Ιωάννου κεφάλαιο 5, ο επιστήθιος μαθητής του Κυρίου, εδάφια 11-13. Και αυτή, διαβάστε μαζί μου, είναι η μαρτυρία. Ποια μαρτυρία? Να δώσουμε μαρτυρία. Πάμε που πουλάμε σκοπιά και ξύπνα. Να πάμε να βάζουμε έξω από ταινίες του Desmond Dones, έτσι, οι άγνωστοι φίλοι σας. Εγώ ξέρω τον άγνωστο πόλεμο. Αγνώστους φίλους δεν μπορώ να έχω. Ή είσαι γνωστός ή δεν είσαι. Ποια μαρτυρία? Ότι ζωή αιώνιο έδωκε εις ημάς ο Θεός. Και αυτή η ζωή είναι το ιό αυτού. Καταλαβαίνετε τι λέει εδώ πέρα? Ότι αυτή τη ζωή που μας έδωσε, αντί του θανάτου, αντί της καταδίκης, και περάσαμε από τη σταυρική θυσία, από το θάνατο στη ζωή, και σε κρίση δεν ερχόμαστε γιατί ακούμε τη φωνή του καλού ποιημένα. Θα το διαβάσουμε στο 10ο κεφάλαιο. Λέει ο Χριστός ότι όλοι όσοι ήρθαν πριν από ένα κλέφτες είναι και ληστές. Και βάζει και μια λεπτομέρεια. Να τη διαβάσω τη λεπτομέρεια. Μ' αρέσει να τη διαβάσω. Γιατί είναι κλέφτες και ληστές? Ποιο είναι το χαρακτηριστικό του κλέφτη, του απατεώνα, του λαμόγιου, του χλιμίντρουλα, του πετσοκόφτη? Διαβάστε μαζί μου εδώ πέρα τι λέει. Δάφιο 1, 10ο κεφάλαιο. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, όστις δεν εισέρχεται δια της θύρας στην αυλή των προβάτων, αλλά ανεβαίνει αλαχώθεν, εκείνος είναι κλέφτης και ληστής. Δεν μπαίνει από τη θύρα. Όσοι όμως εισέρχεται, είναι ποιμήν των προβάτων. Ανοίγει ο θυρωρός του και τα πρόβατα αυτού ακούν τη φωνή του. Και τα εκβάλλητα αυτού πρόβατα και υπάγει έμπροσθεν αυτό και τα πρόβατα ακολουθούσε αυτόν, γιατί γνωρίζουν τη φωνή αυτόν. Ξένον όμως δεν θέλω σε ακολουθήσει. Συνεχίζει τα 7. Αληθώς σας λέω, εγώ είμαι η θύρα των προβάτων. Οι μεταφορές που έχει είναι πολλές. Είμαι η άμπελος, είμαι η θύρα, είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Πάντες όσοι ήλθον πρόεμου, και μπαίνει και μετά από μένα, κλέπτε και είναι και ληστέ. Αλλά δεν ήκουσαν αυτούς τα πρόβατα. Γιατί είναι? Εγώ είμαι η θύρα. Διεμού, αν της εισέλθει, θέλει σωθεί και θέλει. Το εξηγήσαμε τη θεληματικότητα. Εισέλθει και εξέλθει και θέλει ευρύ βοσκή.
Ο κλέπτης δεν έρχεται ημί για να κλέψει και να απολέσει. Εγώ ήλθα για να έχω στη ζωή και να την έχω με αυθονία. Εύκολο να θυμάστε κεφάλαιο 10, δάφιο 10. Γιατί εγώ είμαι ο ποιμήν ο καλός. Ο ποιμήν ο καλός την ψυχή αυτού βάλει υπέρ των προβάτων. Και τώρα πώς θα καταλάβουμε τους ψευτοδάσκαλους και δεν. Ο δε μισθωτός και μείον ποιμήν, του οποίου δεν είναι τα πρόβατα δικά του, θεωρεί το λύκο ερχόμενο και αφήνει τα πρόβατα και φεύγει. Και ο λύκος αρπάζει αυτά και σκορπίζει τα πρώτα. Ο δε μισθωτός φεύγει διότι είναι μισθωτός και δεν μέλει αυτόν περί των προβάτων. Παστορές, ευαγγελικοί, μάρτυρες, βαπτιστές, αντβεντιστέ, ιστέ, νησεστέ, είσεστε, φωτογραφιστέ, εφόσον πέφτει αυτό, είστε κλέφτες και ληστές. Εντάξει. Ιερείς, ορθόδοξοι, καθολικοί, τον παίρνετε. Τον παίρνετε. Που λέει ο Μπουγάς, όλο τον παίρνεις το μισό, τον τρως στο μισθό σου κάθε πρώτη του μηνός. Αφού παίρνετε το μισθό σας, είστε κλέφτες και ληστές. Και δεν σας νοιάζει για τα πρόβατα και μόλις δείτε το λύκο, φεύγετε. Μάλιστα, πολλοί από εσάς είστε λύκοι άρπαγες με προβιές προβάτων. Ωραία. Εκεί είναι ο κλαθμός και ο τριγμός των οδόντων και το γδάρσιμο. Πώς πρέπει να γδαρθεί. Μας λέει εδώ λοιπόν, ζωή είναι έδωκε και αυτή η ζωή είναι εν το ιό αυτού. Όστις έχει τον ιό, έχει τη ζωή. Όστις δεν έχει τον ιό του Θεού, τη ζωή δεν έχει. Ταύτα έγραψα προς εσάς τους πιστεύοντας στο όνομα, στο χαρακτήρα εννοεί το όνομα του Υιού του Θεού, για να γνωρίσετε, προσέξτε, όχι γιατί τώρα που σας το λέω και πιστεύετε, τώρα θα σωθείτε, πρέπει να το πιστέψεις, αλλά για να γνωστοποιηθεί ότι έχετε ζωή αιώνια, για να πιστεύετε στο όνομα του Θεού. Πόσο μπορεί κάποιος ακόμα μέσα σε δύο περικοπές λέει ζωή αιώνιο μία, έχει ζωή αιώνιο. Σε δύο περικοπές 3 φορές επιδαψιλεύει και επιβεβαιώνει ότι την έχετε και απλά γνωστοποιείτε αυτό σε εσάς. Ξέρω τώρα κάποιος θα γράψει, ναι αλλά λέει όποιος έχει τον ιό, έχει ζωή. Πώς έχω τον ιό, εγώ είμαι η θύρα, τα πρόβατα τα δικά μου ακούνε τη φωνή μου και με ακολουθούν. Μην ακολουθείτε μισθωτούς, κλέφτες και ληστές. Δώστε ρε κανένα φράγκο ρε, αφήστε τώρα τα βουλιά. Η στάση και η θέση, η θεσιθεσία του αμαρτωλού, του πιστού, μπροστά στο Θεό αποδεικνύει την παντοτινή ασφάλεια. Πώς και γιατί στέκεστε μπροστά στο Θεό. Πώς στέκεστε μπροστά στο Θεό. Με φόβο και ιερό δέος, με χαρά και αφροσύνη, με προσδοκία και ομορφιά, με υγεία και αγιότητα. Αν στέκεστε με φόβο και τρόμο, ναι, ζωφερά, έξαψη, πυρός υπάρχει σε εσάς. Και μπορεί να βρεθεί από την άλλη πλευρά. Όχι γιατί ο Θεός θα τιμωρήσει. Πάρετε το βιβλίο Αγγίζοντας τα Ανάσημα τη Ζωή, Ιδέο άνθρωπος, Τιμωριακή Θεοβιολογία της Ανάπαυσης και άλλα πολλά σχόλια της γραφής υπάρχει και δέστε και περίπου τις 700 ομιλίες που υπάρχουν στο κανάλι μέχρι τώρα για να βγάλετε συμπέρασμα. Το ότι, προσέξτε, το ότι στέκομαι με και για τον Θεό δείχνει πολλά. Προς Εβραίους κεφάλαιο 10 εδάφιο 12. Αλλά αυτός, για τον Χριστό μιλάει, αφού προσέφερε μία θυσία υπέρ αμαρτιών, εκάθισε διαπαντός εν δεξιά του Θεού. Παίρνει την εξουσία. Άρα έχει την απόλυτη εξουσία και διαπαντός το έκανε με μία θυσία. Άρα το πώς και γιατί στέκομαι στην αμαρτία και στην κατάργηση αυτής και το πώς και γιατί στέκομαι στο Θεό μου δίπλα καθορίζει πάρα πολλά. Και αυτό καθορίζεται από το τι χαρακτήρα, τι αντίληψη έχω εγώ. Αλλά οι περισσότεροι το Θεό όχι απλά το φοβούνται, τον τρέμουν και άλλοι τον έχουν κάνει κολλητάρα που το βαράνε σφαλιάρες. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Συνεχίζει. Συγγνώμη, 13ο εδάφιο προς Εβραίους κεφάλαιο 10. Προσμένων, ποιος, ο Χριστός, μέσα εδώ πέρα. Το εκάθισε εν δεξιά σημαίνει παίρνω την απόλυτη εξουσία. Πάσα εξουσία μου εδόθη στον ουρανό και τη γη. Επειδή μου δόθηκε εξουσία, πορευθέντες μαθητεύσατε τα έθνη. Προσμένων, η προσμονή αυξάνει την ευχαρίστηση. Χρυσούλα, Χριστίνα, Μακητάκη, Σούλα, αγαπημένα μου κατσαριδάκια. Η μικρή Τερέζα πάτησε το Τεζά. Ποιος έχει μεγαλύτερη προσδοκία, εσείς και εγώ ή ο Χριστός για σας και για μένα? Ο Χριστός έχει. Γιατί δεν μπορούμε να πούμε, λέει ο Ιωάννης, τον αγαπάμε, γιατί αυτός μας αγάπησε πρώτα και αποκρινόμαστε στην αγάπη του Χριστού. Σωστά. Ωραία. Ποιος λοιπόν από τους δύο έχει μεγαλύτερη προσμονή και προσδοκία για να γίνει το σμίξιμο? Εμείς ή ο Χριστός? Θα πούμε ο Χριστός. Ωραία.
πώς και με ποιο, σε ποιο βαθμό, τι βαθμίδωση τέτοιας ευκαταφρόνητης, να το πω, αγαλίασης και πάθους έχω εγώ όταν αυτό μου τη βαράει στο κεφάλι ο Παράκλητος και λέω όχι ρε φίλε, δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή τόσο πολύ με προσμένει ο Χριστός μου να έρθει μαζί μου με μένα που θεωρώ τον εαυτό μου πιστό. Σκατάντα πες, όχι. Αμαρτωλός είμαι. Εμένα τον αμαρτωλό, ναι. Προσμένων του λοιπού έως σου τεθώσει η εχθρή αυτού. Το πύρτο αιώνιο, κατά Ιωάννη κεφάλαιο 8, φίλε που το έγραψες, είναι έτοιμο για το σατανά και τους αγγέλους του, λέει ο Χριστός. Για κανέναν άνθρωπο δεν το θέλει να είναι. Και με πήρε εδώ μια και για πάντα σχάση των αδρονίων και των μποζονίων και των φερμιονίων, τέλος πάντων, στα υποτομικά σωματίδια και. Αυτό σημαίνει μια και για πάντα. Υποπόδιο των ποδών αυτού, διότι με μία προσφορά, τώρα κρατήστε το αυτό, ετελειοποίησε διαπαντός τους αγιαζομένους. Τους έκανε τέλειους. Εδώ θα μείνει. Κάνει διακοπές, όχι, κάνει. Ωραία, ωραία. Εδώ θα γίνει ο τάφος σας. Από που θα φύγετε, φωνάζει θύρα 4 τους γάβρους όταν είχαν μπει στην Τούμπα. Πάμε, ανοίξτε τη γραφή, μην διαβάζετε εκεί πέρα και τέτοιο. Ελπίζω κανείς να μην κοιμάται. Γράφει κανείς τίποτα εκεί πέρα? Γράφουνε ρε? Όχι. Τίποτα δεν γράφουνε? Κοιμούνται όλοι? Τι έγινε? Είμαι, είσαι, είναι. Ναι. Βιβλίο του Εσδρά. Ο Εσδρά και ο Νεεμίας ήταν μετά το κάλεσμα από τη Βαβυλωνιακή αιχμαλωσία να γυρίσουν πίσω και να νοικοδομήσουν τα τείχη. Ο Νεεμίας αυτό έκανε. Ο Εσδρά τώρα διαβάζει και στο ένα το κεφάλαιο, διαβάστε μαζί μου, εδάφιο 1 λέει: και αφού ετελέστησαν τα αυτά, προσήλθαν προς εμέ οι άρχοντες λέγοντες: ο λαός και οι ιερείς και οι Λεβίτες δεν εχωρίστησαν του λαού των τόπων του και πράτους ευδελίγματα. Διότι έλαβαν εκ των θυγατέρων αυτών σε αυτούς γυναίκες και το Άγιον συνεμίχθη μετά του λαού των τόπων. Αυτό που δεν ήθελε ποτέ ο Θεός να γίνει τον κήπο της Εδέμ, την επιμιξία. Και λέει τώρα: και όσοι ήκουσα το πράγμα του, διέσχισα τα ημάτιό μου και το επέδεμα και ανέσπασα τα στρίχα της κεφαλής μου εκστατικός. Και εν την εσπερινή προσφορά, η απογευματινή που γινότανε, εσηκώθηκαν από τη ταπεινώσεως και διασχίσα στο ημάτιό μου, έκλεινα επί τα γόνατά μου και εξέτεινα τα σχήρας μου προς τον Κύριο το Θεό μου. Και αρχίζει και προσεύχεται τώρα. Και λέει: εσχύνομαι και ερυθριό. Μπορείτε να διαβάσετε, η μεγάλη προσευχή. Το πρόσωπό μου, οι ανομία ημών ευξήθησαν υπεράνω της κεφαλής, οι παραβάσεις εμεγαλύνθησαν έως των ουρανών. Μιλάει τώρα για τους Ισραηλίτες, έτσι. Από των ημερών των πατέρων ημών, ήμεθα εν παραβάση μεγάλη μέχρι της ημέρας ταύτης. Ήμεθα. Και δια της ανομίας ημών παρεδόθημεν ημείς, οι βασιλείς, οι ιερείς, ως την ημέρα ταύτη. Και τώρα ως μία στιγμή έγινε έλεος παρακυρίου, ώστε να διασωθεί σε εμάς υπόλοιπο, να φωτίζει ο Θεός ημών τους οφθαλμούς και σε εμάς μικράν αναψυχήν. Και η λέξη μου είναι σαμπάτ εδώ πέρα. Δέστε τώρα. Συνεχίζει, αλλά τώρα εδάφιο 10, Θεέ ημών, τι θέλουμε πει, διότι εγκαταλείπαμε τα προστάγματά σου, τα οποία προσέταξες. Και διαβάζει, εδάφιο 13, και μετά πάντα τα επελθόντα ένε και των πράξεων των πονηρών και της παραβάσεως ημών της μεγάλης, αφού σύ Θεέ κρατήθης κάτω της αξίας των ανομιών και έδωκες εις ημάς. Δέστε τώρα τι λέει. Εδώ είναι η Παλαιά Διαθήκη, που λένε ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης. Και μετά τα επελθόντα, εδάφιο 13, ένα το κεφάλαιο Εσδρά. Και μετά πάντα τα επελθόντα εφ' εμάς ένεκα των πράξεων των πονηρών ημών και της παραβάσεως ημών της μεγάλης, αφού σοι Θεήμων εκρατήθης κάτω της αξίας των ανομιών ημών. Πέστε μου τι καταλαβαίνετε εδώ. Εκρατήθης Θεέ κάτω από την αξία της αμαρτίας μας. Αχα. Ο άλλος πρέπει να διαβάσει τι λέει εδώ πέρα. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Μεταξύ σφύρας και άκμονος. Όλη είναι και... Πού?
Περώνει. Μπορεί να γράψει κάποιος τι καταλαβαίνει εδώ πέρα τώρα. Εσύ, λέει, εξαιτίας της μεγάλης ανομίας μας και της παράβασής μας, εκρατήθης, κρατιώσου δηλαδή, κάτω της αξίας των ανομιών ημών. Συγκρατιώσουνα να μην ελευθερωθείς. Και έδωκας ημάς ελευθέρωσιν ταύτην. Για να δώσει ο Θεός ελευθερία σε μένα, τι πρέπει αυτός να υποστεί? Το εκρατήθης κάτω της αξίας σημαίνει ότι μπήκε στον τάφο μια και για πάντα τον αιώνιο θάνατο για να δώσεις ελευθερία σε εμάς. Πρέπει εμείς να αθετήσουμε πάλι τα προστάγματά σου και να συμπεθερεύσουμε το λαό των βδελιγμάτων των. Δεν ήθελες οργιστή έως σου συντελέσει μας. Και τώρα διαβάζω αυτό, το τέλος, πώς τελειώνει η προσευχή του Εσδρά. Εδάφιο 15. Κύριε Θεέ του Ισραήλ, δίκαιος είσαι, διότι... Κάθε φορά το έχω και υπογραμμισμένο, δεν μπορώ. Διότι εμείναμεν σε σωσμένοι. Λέει, κατά χάριν είστε σε σωσμένοι. Και είναι η Διαθήκη, ναι. Διότι εμείναμε σε σωσμένοι ως την ημέρα ταύτη, ιδού ενώπιό σου ήμεθα με τας παραβάσεις ημών. Όχι ρε, είμαστε σε σωσμένοι ενώπιό σου με τις παραβάσεις μας. Πέστε μου τι καταλαβαίνετε. Υπάρχει σχόλιο, βεβαίως. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Έστρεψες αλλού το βλέμμα. Τι? Έστρεψες αλλού. Όχι, δεν το έστρεψε αλλού. Στον τάφο το είπα, πήγε κάτω. Και μετά έχουμε και δεύτερο, λέω, πήρε όλη την ευθύνη. Μόνο. Πολύ λίγα είναι τα λόγια σας. Ποια ευθύνη? Την υπαιτιότητα, την ευθύνη, το αποτέλεσμα, την τιμή, την κατάρα, τη δύναμη, την ύπαρξη της αμαρτίας. Όλα. Εδώ όμως ο Εσδρά λέει και ιδού λέει δίκαιος είσαι, μείναμε σε σωσμένοι, επιτέλους έχουμε σωθεί. Μαζί με τις παραβάσεις μας. Με τις παραβάσεις μας. Τι λέει εδώ? Με μία προσφορά ετελειοποίησε διαπαντός. Τους έκανε τέλειους τους αγιαζομένους. Ξαναδέστε όλη την επταλογία πάλι από την αρχή. Ξανά και ξανά. Δεν θα κάνω άλλη εκπομπή μέχρι να γίνει, να γεμίσει τα ταμπούνια μέσα αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει και ο λόγος να κάνω κάτι άλλο. Τι προσμένει? Να τεθούν οι εχθρός του. Ποιος είναι ο μεγάλος εχθρός? Τι είπε ο Χριστός? Μη φοβάστε εκείνους που μπορεί να αποκτήνουν το σώμα και μετά ταύτα δεν μπορούν να κάνουν ουδέν. Θέλω σας δείξει ποιον θα φοβήστε που μπορεί να στείλει την ψυχή και το σώμα στη γέννη. Ποια είναι η κατάρα, ποια είναι η κόλαση, η χειρότερη κόλαση? Το να σε έχει ελευθερώσει ο Θεός. Ο Παύλος λέει στην προς Εβραίους ότι είναι αδύνατον οι άπαξ φωτιστέντες και γευθέντες και δικαιωθέντες τη μέλουσα δωρεά αν πέσουσι να μετανοήσουσι. Και οι άνθρωποι πώς το καταλαβαίνουν? Ότι αν μια φορά πέσεις δεν μπορείς και βλασφημίσεις το Άγιο Πνεύμα. Τι σημαίνει να πέσουσι, δεν μπορούν να μετανοήσουν? Από τη στιγμή που τους δίνει ο Θεός το δώρο να συνειδητοποιήσουν ότι είναι τέλειοι, άγιοι, δίκαιοι, υιοθετημένοι, επουράνια συγκαθισμένοι στη δόξα στο θρόνο του Θεού και μετά καταλαβαίνουν, τους έβγαλε από τη φυλακή, τους χάρισε θανατική ποινή, τους έδωσε τον πλούτο της δόξας αυτού, όπως έκανε με τον Άσο το ιό που γύρισε, του φοράει το δαχτυλίδι, τον δίνει το μανδύα, σφάζει τον μόσχο το σιτευτό και κάνει πάρτι ο πατέρας μέσα. Βλέπετε όμως και ο άλλος ο γιος χαμένος είναι, ποτέ δεν έφυγε, ποτέ δεν πήγε με τις πόρνες, ποτέ δεν έφαγε την περιουσία σε ασωτεία. Ωραία. Αλλά είχε προσδοκίες, περίμενε από τον πατέρα. Και οι δύο οι γη χαμένοι είναι, ο ένας μακριά και ο άλλος μέσα στο σπίτι. Ακριβώς η ίδια αναλογία υπάρχει εδώ. Οι σωσμένοι με τους χαμένους. Τους τελειοποίησε. Πέστε μου τι σημαίνει τέλειος? Αλάνθαστος? Όχι, μα αυτό λέει ο Εσδρά εδώ. Μείναμε σε σωσμένοι και ενώπιον σου ήμαθε με τας παραβάσεις ημών. Διότι δεν ήταν δυνατό ένεκα τούτο να σταθούμε ενώπιον σου. Ένεκα ποιον? Των παραβάσεων. Πώς μπορώ εγώ να στέκομαι στις παραβάσεις μου μπροστά και να είμαι σωσμένος? Μα είναι Θεού δώρο. Πάμε από την αρχή πάλι. Με έχει τελειοποιήσει. Τι σημαίνει είμαι τέλειος εν Χριστώ? Είμαι αλάνθαστος? Φυσικά και όχι. Αυτό το παιδί που είναι εκεί πέρα του Κώστα και της Κατερίνας, για τον Κώστα και την Κατερίνα είναι το πιο τέλειο παιδί στον κόσμο. Ναι, μπορεί να αγαπάει τη δική μου την Ανθή, αλλά παιδιά, μπορείς να αγαπήσεις την Ανθή περισσότερο από τον Δημήτρη? Πέσε να ακούσω. Λέγε λόγια να καταλαβαίνω. Όχι.
Μπράβο, είναι μοναδική αγάπη σου που έχει στο παιδί. Τα κάνει όλα σωστά ο Δημήτρης? Φυσικά και όχι. Και όταν μεγαλώσει θα τα κάνει σωστά? Φυσικά και όχι. Είναι το πιο τέλειο παιδί για σένα? Βεβαίως και είναι, και για τον Κώστα. Πες μου το λόγο τον απλό. Γιατί απλά αγαπάς το παιδί σου. Είναι το δικό σου παιδί. Γιατί ο Θεός τόσο αγάπησε τον κόσμο, ώστε έδωκε τον Υιό του τον αγαπητό. Προσέξτε. Αγάπησε τον κόσμο γιατί αγαπάει τον Υιό. Ο πατήρ μου με αγαπάει και εγώ τον πατέρα. Επειδή αγαπάει ο πατέρας τον Υιό, δίνει ό,τι πιο αγαπητό υπάρχει για να σωθούν οι κάφροι. Η αγάπη του Θεού προς εμάς δεν είναι αυτό, αχ μας αγαπάει, love, έτσι, love. Όχι. Είναι επειδή αγάπησε και αγαπάει τον Χριστό. Όπως ο Παράκλητος αγαπάει τον Χριστό. Και επειδή ο Χριστός λέει, εγώ από την αγάπη που έχω για αυτούς τους ανθρώπους πεθαίνω και παίρνω το τίμημα και την υπόσταση επάνω, γι' αυτό το λόγο μας αγαπάει ο Πατέρας και δεν μπορεί να δει, και μας κάνει τέλειους με την προσφορά μας, τελειοποίησε. Τι σημαίνει μας έχει κάνει τέλειους? Υπάρχει έστω και τόσο που μπορεί να μπει μέσα στον Κώστα τον Μουρούτη στο χαρακτήρα του τώρα να αλλάξει. Στην υπόστασή του. Όχι όπως ο Κώστας ο Μουρούτης βλέπει, όπως ο Θεός τον βλέπει. Όχι, δεν μπορεί. Θέλετε είστε τέλειοι και άγιοι, συνεχίζοντας να κάνετε λάθη. Βεβαίως και ναι. Κάτι θέλεις να γράψεις και να πεις, κάποιος είπε κάτι. Το αγιαζομένους είναι η διαδικασία του αγιασμού που είναι σε όλη μας την επίγεια ζωή και θα κρατήσει, και στην επουράνεια. Δεν θα σταματήσει ποτέ ο καθαγιασμός. Είναι μια διαδικασία. Η τελειοποίηση, η σωτηρία, η δικαίωση είναι άπαξ γενομένη, τετελεσμένη. Εμείς όμως μπερδεύουμε το ένα με το άλλο και προσπαθούμε να τελειοποιηθούμε γινόμενοι πιο άγιοι. Στην ουσία βλασφημούμε το Θεό με αυτό το πράγμα. Λέγε Κώστα. Ναι. Λέει, είναι εκτός αλλά πολύ εντός ταυτόχρονα. Είναι η δικαιοσύνη του Θεού που δύσκολα μπορούμε να αντιληφθούμε. Δεν υπάρχει ουδέμια κατάκριση. Ανοίξτε προς Ρωμαίος κεφάλαιο 1. Και ναι, συγγνώμη. Κάτω υπάρχει μια ερώτηση, λέει, υπάρχει ένα σχόλιο, λέει, είμαστε σωσμένοι όντας αμαρτωλοί. Πιο κάτω μια ερώτηση, ποιος ο λόγος να είσαι σωστός? Δεν υπάρχει κατάκριση. Δεν είναι τώρα λοιπόν ουδέμια κατάκριση εις τους εν Χριστώ Ιησού, τους μη περιπατούντες κατά τη σάρκα αλλά κατά το πνεύμα. Α, είδες, ποιος είναι αυτός? Αυτή πρέπει να είναι κατά τη σάρκα, είναι κοσμική, είναι έτσι. Και το κάθε μαντρί βγάζει το δικό του οροθέσια. Κατά το πνεύμα, διότι ο νόμος του πνεύματος της ζωής εν Χριστώ Ιησού με ελευθέρωσε από του νόμου της αμαρτίας και του θανάτου. Επειδή το αδύνατον εις τον νόμο, καθότι ήταν ανίσχυρος δια της σαρκός, ο Θεός πέμψα στον εαυτού Υιό με ομοίωμα σαρκός αμαρτίας και περί αμαρτίας κατέκρινε την αμαρτία. Γιατί δεν υπάρχει καμία κατάκριση σε μένα? Γιατί την αμαρτία την κατέκρινε εν Χριστώ. Η ασφάλεια, όλο το 8ο κεφάλαιο, καθίστε διαβάστε, γιατί άμα πούμε να το διαβάσουμε τώρα, καθίστε και τη μελέτη για το προς Ρωμαίους. Δεν υπάρχει κατάκριση. Κανένας εν Χριστώ δεν μπορεί να χαθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Στο πρώτο εδάφιο. Έχουμε ελευθερωθεί από τον νόμο της αμαρτίας και του θανάτου. Το δεύτερο εδάφιο. Κατέχουμε το πνεύμα του Χριστού. Ένα το εδάφιο. Διαβάστε. Εσείς όμως δεν είστε της σαρκός αλλά του πνεύματος, εάν το πνεύμα του Θεού κατοικεί εν ημίν. Αυτός που αρνείται το Άγιο Πνεύμα πώς να κατοικήσει? Αφού το διώχνει. Είναι έξω από τη φυλακή και θέλει να μπει πάλι μέσα. Τον κοιτάνε οι φύλακες απ' έξω. Χαζός είναι αυτός. Θα τον πυροβολήσουμε. Ξέρετε τι κάνει η ανθρωπότητα? Τώρα θα μπούμε σε βαθιά νερά, αλλά δεν με πειράζει, θα τα πω για μένα και όποιος θέλει θα ξαναδεί και να ξαναδιαβάσει. Στην Παλαιά Διαθήκη, όταν είχαμε κάνει, ο Θεός είχε κάνει πόλεις καταφυγίου. Τι ήταν οι πόλεις καταφυγίου? Ήταν πόλεις στις οποίες αν κάποιος, όχι εκ προθέσεως, αλλά εξ αμελίας σκότωνε κάποιον, αν προλάβαινε και έμπαινε σε εκείνη την πόλη, δεν μπορούσε να τον πειράξει κανένας. Προσέξτε. Πόσο καιρό μπορούσε να μείνει σε αυτήν την πόλη? Μπορούσε να μείνει όσο ζούσε ο αρχιερέας στην Ιερουσαλήμ. Μόλις πέθανε ο αρχιερέας, ήταν ελεύθερος στην κατοίκη. Δεν μπορούσε ο εκδικητής του αίματος που λέμε να έρθει να του κάνει κάτι. Ακόμα και με δόλο να ήταν ο φόνος, έμπαινε μέσα και ο εκδικητής του αίματος ήταν στην είσοδο της πόλης και οι πρεσβύτεροι κυρίες που ήταν εκεί τους φώναζε και γινόταν, να το πω έτσι, δίκη. Και αν κρίνονταν εκ δόλου, τον βγάζαν έξω, δολοφονούνταν. Αλλά μέσα στην πόλη, 7 τέτοιες πόλεις καταφυγίου, σε Λόβζη, 7. Ωραία. Όπως ήταν το κράτος του Ισραήλ, σε ισομερή για να μπορούν όπου και να είσαι στο Ισραήλ να έχεις την ίδια πρόσβαση. Ωραία. Στη φυγή.
Πόσο λοιπόν πρέπει να μείνει μέσα αυτός? Μέχρι να πεθάνει ο αρχιερέας. Έχουμε τύπο και αντίτυπο. Ο επουράνιος αρχιερέας μας πέθανε επί γης για να κάνει πόλη καταφυγίου σε εμάς. Βεβαίως και πέθανε. Ποια είναι η πόλη καταφυγίου? Ποια είναι η πόλη καταφυγίου? Η ναή λατρευτική, τα Σαββάτα της Κυριακής, τα μαντρία που πάνε οι άνθρωποι, το σπίτι μου, ο μέρος προσεύχομαι? Όχι φίλε μου, ο ουρανός είναι. Γιατί μας λέγεται, το 10ο κεφάλαιο προς Εβραίους. Διότι δεν προσήλθετε εις όρος ψηλαφόμενων και καιόμενων με πύρ, δηλαδή στο οροσινά, και εις ζόφο και σκότος και ανεμοστρόβιλο και εις άλπιγγος ήχων και φωνή λόγων την οποία να ακούσαντες παρεκάλεσαν να μην λαληθεί προς αυτούς ο λόγος. Μιλάει για το λαό Ισραήλ όταν τους είπε να έρθουν πάνω στο οροσινά. Διότι δεν υπέφεραν το προστατόμενον. Εδάφιο 22, το 10ο κεφάλαιο προς Εβραίους. Αλλά προσήλθετε εις όρος Ιών και εις πόλην Θεού ζώντος την επουράνιον Ιερουσαλήμ και εις μυριάδας αγγέλων, εις πανήγυριν και εκκλησίαν πρωτότοκο καταγεγραμμένων της ουρανής και εις Θεόν κριτή πάντων και εις πνεύματα δικαίων ήτινες έλαβον την τελειότητα και εις νέας διαθήκης μεσίτη Ιησούν και εις αίμα καθαρισμού, το οποίο λαλεί καλύτερα παρά το αίμα του Άβελ. Ξέρετε τι λέει εδώ? Ότι η πόλη καταφυγιού που είναι η επουράνια Ιερουσαλήμ, η πόλη του Θεού του ζώντος. Αυτό που στην Αποκάλυψη λέει ότι θέλει να έρθει και σκηνώσει ο Θεός, δεν το χρειάζομαι να το δω. Να το, εδώ είναι εδώ. Λέει ο Θεός μέσα από τον Μωυσή, ο λόγος που λαλώ δεν είναι για να πείτε ποιος θα ανέβει στον ουρανό για να το φέρει ή ποιος θα κατέβει κάτω, αλλά ο λόγος που εξέρχεται από το στόμα σας. Έχουμε το πνεύμα του Χριστού, η πόλη καταφυγίου. Άρα η εν Χριστώ είναι αυτή που είναι αυτή όλη η ανθρωπότητα η οποία τους έχει κάνει καταφύγιο πάνω στα επουράνια. Έρχεται λοιπόν και το γνωστοποιεί, γιατί ο εχθρός, ο εκδικητής του αίματος έρχεται και ζητάει το αίμα. Πρέπει να τιμωρηθεί. Έκλεψε, μύχευσε, σκότωσε, είπε ψέματα, παρέβηκε τον νόμο σου. Πρέπει να τον τιμωρήσεις. Μα να, το αίμα του αμνού καθαρίζει από κάθε αμαρτία και συνείδηση νεκρών πράξεων. Δεν το πιστεύει, πρέπει να γνωστοποιηθεί. Και το γνωστοποιεί. Μέσα από αυτούς που το κηρύττουν, και δεν μιλάω για τους μισθωτούς. Ωραία. Και έτσι γνωστοποιείτε για να γνωρίσετε, λέει ο Ιωάννης, ότι έχετε ζωή αιώνιο. Όχι για να αρχίσει από εκείνη τη στιγμή που το πιστεύεις και μετά και λες α, βαπτίστηκα και μετά ο νομικισμός και ο εγωισμός πάει στη γη Χανάν. Α, εγώ βαπτίστηκα, εγώ έδωσα τη ζωή μου στο Θεό, εγώ βρήκα τον Χριστό, εγώ. Και τα χέρια, ναι, είπα δεν θα απομολογήσω σήμερα, τελείωσε. Αυτό ήταν στην Παλαιά Διαθήκη, σωστά, η πόλη καταφυγίου. Πέθανε ο δικός μας επουράνιος αρχιερέας κατά την τάξη του Μελχισεδέκ, απάτορα μήτορ, αγενεολόγητος, στον οποίο ο Αβραάμ δεκάτιζε. Βεβαίως και πέθανε. Έγινε προσφορά και τελειοποίησε άπαξ τους αγιαζομένους. Βεβαίως και ναι. Ξέρετε τι κάνει η ανθρωπότητα? Στην πόλη καταφυγίου, αυτοί οι οποίοι είχαν κάνει το αμάρτημα, το ξεχνάγαν το αμάρτημα? Όχι, το αμάρτημα το θυμόντουσαν. Είχα σκοτώσει. Δεν ξεχνόταν με τίποτα. Πότε γινόταν όμως η παραγραφή, η διαγραφή? Όταν πέθανε ο αρχιερέας. Στη σημερινή μας κατάσταση, στον αντίτυπο, η ανθρωπότητα όλη την έχει βάλει στην πόλη καταφυγίου ο Θεός. Και κάτι άλλο, οι πόλεις καταφυγίου είχαν τύχη. Αυτός ο οποίος είχε, εγώ παραδείγματος είχα κάνει το αμάρτημα, λέω εγώ είχα κλέψει από τον Κώστα, ωραία, είχα σκοτώσει, τέλος πάντων. Εντάξει. Δεν πλησίαζαν καν κοντά στα τείχη. Γιατί? Αν πλησίαζαν και ήταν στα τείχη, αυτός που ήταν απ' έξω, άμα τον τόξευε, μπορούσε να το σκοτώσει. Ωραία, είχε το δικαίωμα. Ήταν κρυμμένοι καλά, βαθιά μέσα. Είμαι κατανοητός? Μπράβο. Έρχεται λοιπόν εδώ και λέει ο Παύλος στην προς Εβραίους, εσείς δεν προσήλθετε σε ένα όρο Σινά με φλόγα και ζωφό και τέτοιο, αλλά στην ίδια τη Σιών, στη σύναξη των Αγίων, σε αυτούς που είναι τέλειοι, στην παρουσία του ζώντος Θεού, στον ουρανό δηλαδή. Είμαστε όλη η ανθρωπότητα μέσα στα Άγια των Αγίων του Θεού του ζώντος. Και ξέρετε τι κάνουμε από εκεί? Κοιτάμε από κάτω και λέμε για να τον μπορώ να πηδήξω κάτω. Για να βγω από τα τείχη έξω. Μας λέγεται σε έναν ψαλμό, στον ψαλμό 27, μια που είναι και 27 Δεκεμβρίου σήμερα, ο Κύριος είναι το φως μου και η σωτηρία μου, τι να θέλω φοβηθεί? Από πού πηγάζει ο φόβος?
Ο Κύριος είναι δύναμη της ζωής μου, από τίνος θέλω δειλιάσει. Και λέει, πλησίασαν επ' εμέ πονηροβωμένοι, να καταφάνε τη σάρκα μου, οι αντίδικοι εχθροί μου, και αν παραταχθεί εναντίον μου στράτευμα, η καρδιά μου βυθεί, και πόλεμος να σηκωθεί επ' εμέ. Εν ζήτησα παρά του Κυρίου, τούτο θέλω εξητή, το να κατοικώ εν το οίκο του Κυρίου πάσα στα ημέρας της ζωής μου, να θεωρώ το κάλος του Κυρίου και να επισκέπτομαι τον ναόν αυτού, την πόλη καταφυγίου. Διότι εν μέρα συμφοράς θέλει με κρύψει εν τη σκηνή του, και τώρα διαβάστε μαζί μου, θέλει με κρύψει εν το αποκρύφω της σκηνής αυτού. Όχι απλά θα με κρύψει στα Άγια των Αγίων, αν η σκηνή του μαρτυρίου ήταν τα Άγια και τα Άγια των Αγίων, και στα Άγια των Αγίων υπήρχε κυβωτό της Διαθήκης, πιο λογικοφανές σας φαίνεται ότι είναι το απόκρυφο, το πιο απόκρυφο μέσα στα Άγια των Αγίων, η κυβωτός της Διαθήκης, που ήταν κλειστή, και μέσα τι είχε? Τις εντολές και το μάνα και τη ράβδο του Ααρών. Ξέρετε, τρία πράγματα είχε: τις εντολές που είναι ο νόμος, το μάνα που είναι η τροφή του Θεού, τροφή αγγέλων, και τη ράβδο του Ααρών που δείχνει την εξουσία. Όταν λέω ότι θέλει με κρύψει, δεν θα μπω εγώ μέσα, θα γίνω τιμωρικός, αυτός θα με κρύψει μέσα στην κυβωτό της Διαθήκης, μου δίνει τον νόμο, μου δίνει την εξουσία, μου δίνει και την τροφή. Μας λέγεται ή δεν μας λέγεται ότι μετά από αυτές τις ημέρες θέλω κάνει μια άλλη διαθήκη με το λαό μου, θέλω ξυριζώσει την πέτρινη καρδιά και θέλω δώσει μια σάρκινη καρδιά και θέλω εγγράψει τα διατάγματά μου στη διάνοιά τους και θέλω εμβάλει τις εντολές μου στην καρδιά τους. Ωραία. Θέλει με υψώσει επιβράχων και θέλω θυσιάσει εν τη σκηνή αυτού, θυσίας αλλαλαγμού, θέλω υμνή και θέλω ψαλμοδί τον Κύριον. Άκουσε, Κύριε, της φωνής μου όταν κράζω. Ελέησό με και εισάκουσε. Ζητήσατε το πρόσωπό μου, είπε η καρδιά σου. Το πρόσωπό σου, Κύριε, θέλω ζητήσει. Μη κρύψεις απ' μου το πρόσωπό σου. Ωραία. Σύ εστάθης βοήθειά μου. Και δέστε πώς τελειώνει. Ουέ, εδάφιο 13, 27 ψαλμός. Ουέ, αν δεν επίστευω να είδω τα αγαθά του Κυρίου εν γη ζώντων. Πρόσμενε τον Κύριο να ανδρίζου, ας κρατιωθεί η καρδία σου. Πρόσμενε τον Κύριο. Και ποιος προσμένει περισσότερο, εμείς τον Κύριο ή ο Κύριος εμάς? Το πνεύμα μας δίνει σώματα γεμάτα δόξα. Στο 11ο εδάφιο 8ο κεφάλαιο στην προς Ρωμαίους. Έχουμε υιοθετηθεί στην οικογένεια του Θεού. Συνεχίζουν εδάφιο 14, 16, 21, 23 στο ένα κεφάλαιο. Θα λάβουμε τη λύτρωση όταν το θνητό θα ντυθεί το αθάνατο και το φθαρτό το άφθαρτο. Και έχουμε αυτή την ελπίδα η οποία μας γεμίζει, μας πληρώνει. Και θα γίνουμε χριστόμορφοι, ίδιοι με τον Χριστό. Και όλους αυτούς που προόρισε τελικά θα τους δοξάσει. 30ο εδάφιο στο 8ο κεφάλαιο. Και τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει από όλο αυτό που ο Παύλος λέει σε όλο το 8ο κεφάλαιο. Στα γόνατα διαβάστε το με κλαθμό και τριγμό οδόντων. Ωραία. Και είμαστε, ας το ξαναδιαβάσουμε εδώ πέρα, 8ο κεφάλαιο προς Ρωμαίους. Ωχ, Θεέ μου καλέ. Τριακοστό έβδομο εδάφιο, 8ο κεφάλαιο. Αλλά εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν δια το αγαπήσαντο Σιμών. Αγαπήσαντο Σιμών. Τα υπερνικούμε όλα. 38ο, 39ο εδάφιο, διαβάστε μαζί μου 8ο κεφάλαιο. Είμαι πεπισμένος, γράφει ο Παύλος. Ούτε ο θάνατος, ούτε η ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαίοι. Άγγελοι λέμε, ποιοι άγγελοι μιλάμε? Οι έκπλωτοι άγγελοι. Πόσα δαιμόνια μπορούν να έρθουν να ταράξουν? Όλα. Ούτε αρχές, ποιες αρχές? Πολιτικές, θρησκευτικές, στρατιωτικές, οικονομικές, ούτε δυνάμεις. Ορεστνοί και πύραυλοι και δεν ξέρω, και S400 και δεν πάνε να κάνουν ό,τι θέλουν. Ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψος, ούτε βάθος, ούτε άλλη κτήσεις. Βάζοντας το κτήσεις, ξεχωρίζει ότι ο Χριστός δεν είναι κτίσμα. Θέλει δυνηθεί να χωρίσει μας από τις αγάπης του Θεού εν Χριστώ Ιησού, του Κυρίου ημών. Δεν είναι πεπισμένος ο Παύλος και αυτή είναι η πίστη και η νίκη νικήσασα τον κόσμο. Η πίστη, όχι που έχω εγώ πίστη, ο σκόκος, η εμπιστοσύνη που βιώνω γιατί βλέπω ότι ο Θεός πιστεύει σε μένα. Και εδώ στο τρίτο κεφάλαιο στους Ρωμαίους, δεν έχω χρόνο, έχουμε σε 3 χρονικές περιόδους το θέμα της σωτηρίας. Παρελθόν, έχω σωθεί από την ελευθερία της αμαρτίας και το θάνατο της αμαρτίας, την τιμωρία της δηλαδή. Έτσι, δεν κυριαρχούμε από τον θάνατο αυτό. Πότε έγινε αυτό? Τη στιγμή που ακούστηκαν τα καλανία και δέχτηκα με το αυτεξούσιο τον Χριστό.
Αυτό λέγεται δικαιοσύνη δια της πίστεως. Αυτό είναι η διδασκαλία δικαιοσύνη δια της πίστεως. Σώζομαι τώρα, κάθε στιγμή, με το Άγιο Πνεύμα, το οποίο κατοικεί εν ημίν, έχω το Πνεύμα του Χριστού μου του δίνεται, καθώς περπατώ με τον Χριστό και τον Παράκλητο, δεν θα σας αφήσω μόνος. Συμφέρει σας να φύγω να έρθει ο Παράκλητος. Αυτό ονομάζεται καθαγιασμό ζωής και στο μέλλον στο Δίκαιο Παύλος λέει μας έσωσε, σώζει και θέλει μας σώσει. Θέλω σωθεί από την παρουσία την απτή, αυτό που βλέπω γύρω μου, το Matrix, όταν θα πάρω το ένδοξο σώμα εν ρηπή οφθαλμού, με τελευταία σάλπιγγα, με κέλευσμα Κυρίου, οι νεκροί εν Χριστώ, θέλουσι αρπαχτεί και εμείς οι ζώντες, θέλουσι εγερθεί και εμείς οι ζώντες θέλουμε αρπαχτεί η συνάντηση αυτού στον αέρα. Τώρα μιλάμε, το τρίτο μέρος είναι η δόξα που πρόκειται να αποκαλυφθεί. Το παρελθόν σημαίνει δια της βαπτίσεως ύδατος, στο παρόν σημαίνει του καθαγιασμού ζωής και τη βάπτιση του πνεύματος και το ένδοξο είναι η έλευση του Κυρίου. Ωραία. Grace στα αγγλικά είναι ωραίο λογοπαίγνιο, σημαίνει God's riches at Christ's expense. Τα πλούτη του Θεού στο τίμημα του Χριστού. Αυτό σημαίνει χάρη. Το λογοπαίγνιο είναι στα αγγλικά μόνο. Κάποιες ερωτήσεις καθώς ολοκληρώνουμε. Γιατί πιστεύετε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν δυσκολία να δεχτούν αυτή τη διδασκαλία της αιώνιας, της παντοτινής ασφάλειας του αμαρτωλού? Δεύτερη ερώτηση. Εάν ο Χριστός ήρθε για να ψάξει και να σώσει αυτό που ήταν χαμένο, τους αμαρτωλούς, και παρόλα αυτά μπορούμε να πούμε ότι δεν έχουμε σωθεί πλήρως και γι' αυτό το λόγο ο Χριστός θα πρέπει να αλλάξει, να ξεκάνει αυτό που έκανε, δεν θα ήταν πιο σοφό για το Θεό να μας πάρει στον ουρανό τη στιγμή που έχουμε σωθεί και δεχόμαστε τον Χριστό, παρά να μας αφήσει να ζήσουμε ξέροντας ότι στο μέλλον θα χαθούμε? Ερώτηση. Τρίτη ερώτηση. Εάν η σωτηρία μας έχει να κάνει με τη συνοχή της πίστεώς μας, ποια είναι τα μέτρα και τα σταθμά στο να κρίνουμε εμείς αυτή τη συνοχή της πίστεως? Άρα ο καθένας έχει να κάνει με το τι πιστεύει, δεν πιστεύει, με τη συνοχή, την αντίληψη δική του. Μπορούμε να έχουμε καθόλου αμφισβητήσεις και αμφιβολίες γι' αυτό? Πόσο μπορούμε να αμφισβητούμε και σε ποιο βαθμό μπορούμε να αμφισβητούμε? Υπάρχει κάποια θεϊκή φράση που τολμάμε να υπερβάλλουμε και να υπερβούμε εμείς? Πάμε τέταρτη ερώτηση. Έβαλα 3-3, αλλά είναι τέταρτη εδώ. Πιστεύετε, νομίζετε ότι πιστεύοντας το μια φορά σώθηκες για πάντα, λανθασμένο, το εξηγήσαμε, κάνει τους χριστιανούς να αμελούν τη σωτηρία? Γιατί? Ναι, και αν όχι, γιατί όχι? Στην προς Κορινθίους μας ξεκαθαρίζει τους Κορίνθιους, οι οποίοι κάνονταν εξ όλες και προόλες, ξανά και ξανά την παντοτινή ασφάλειά τους. Και μπορείτε, Α Κορινθίους κεφάλαιο 1, τα δάφια 8-9, τα έχω βάλει εκεί, παγώστε την εικόνα. Η σωτηρία τους διατηρείται μέχρι τον ερχομό του Κυρίου. Ακόμα και οι σαρκικοί πιστοί, έτσι, εν τον κόσμο, θα έρθουν στον ουρανό, επειδή η σώζουσα πίστη τους δεν έχει να κάνει με ανταμοιβή. Υπάρχουν τα εδάφια, να τα δείτε. Θα βγάλουν, γιατί είναι ένα περιστατικό που φέρνει ο άλλος τη μητριά του, έτσι, και ζει μαζί της και λέει, πετάξει τον έξω, λέει, για να καεί το σώμα του στην πέρα και να σωθεί η ψυχή του. Έτσι. Αυτό είναι μεγάλο θέμα, πρέπει να το συζητήσουμε. Ακόμα και αυτοί που αμφισβητούν την Ανάσταση θα λατρεύουν το Θεό με πληρότητα από τη στιγμή που αυτή η λατρεία τους δεν θα έχει ανταμοιβή, είναι χωρίς άνευ ανταμοιβής. Και ότι ο Θεός, μόνο και μόνο ο Θεός έχει ασφαλίσει τη λύτρωση, γιατί τους σφράγισε με το πνεύμα που εξασφαλίζει αυτή τη λύτρωση. Στην Κορινθίους αυτά, δεν έχουμε χρόνο. Το σφράγισμα του πνεύματος του Αγίου, στους αρχαίους καιρούς, έχουμε κάνει κάποιες μελέτες, έτσι, χρησιμοποιείται ένα πολιωμένο κερί, στο οποίο μπαίνει μια σφραγίδα, συνήθως δαχτυλίδι, επάνω και έδειχνε την εξουσία από αυτόν που σφράγιζε με το κερί αυτό, το βουλοκαίρι που λέμε. Η λέξη είναι πολύ ωραία, βουλοκαίρι. Ήταν ένα κερί που βούλωνε κάτι και το σφράγιζε. Μια σφραγίδα στους αρχαίους χρόνους σήμαινε την αυθεντικότητα και την ακεραιότητα του εγγράφου ή του αντικειμένου στο οποίο διδόταν σε κάποιον. Η αυθεντικότητα. Η κυριαρχία, ποιος ήταν ο κυρίαρχος εδώ, το δεύτερο, και το τρίτο, η εξουσία.
Αυθεντικότητα, κυριαρχία, εξουσία. Όταν λοιπόν μας σφραγίζει ο Θεός, δείχνει και την αυθεντικότητα και την κυριαρχία του και την εξουσία του εφημών. Στη δεύτερη Κορινθίου, στο πρώτο κεφάλαιο, εδάφιο 22 μας λέγεται το εξής, ότι ο Θεός σφραγίζει κάθε άνθρωπο και δίνει αυτή την κλίση. Και μας τη δίνει στην καρδιά σαν εναποθήκευση, έτσι, για αυτό που έρχεται. Εφεσίους, πρώτο κεφάλαιο, εδάφιο 13. Δέστε τι μας λέγεται. Εις τον οποίον και εσείς υλπίσατε, ακούσατε στο λόγο της αληθείας, το Ευαγγέλιο της σωτηρίας σας, εις τον οποίον, Χριστό, και πιστεύσατε, εσφραγιστήκατε, έχει λεπτομέρεια, με το πνεύμα το Άγιο της επαγγελίας. Προσέξτε, δεν σφραγιζόμαστε από το πνεύμα, αλλά σφραγιζόμαστε με το πνεύμα. Δεν ξέρω κατά πόσο σε εσάς θα τρελαίνει το μυαλό, αλλά έχει μεγάλη διαφορά για μένα ότι δεν σφραγιζόμαστε από το Άγιο Πνεύμα, αλλά σφραγιζόμαστε με το Πνεύμα του Θεού. Δηλαδή, ο Παράκλητος γίνεται πάπη στάμπα του Θεού επάνω μας. Εφεσίους, αυτό είναι στο πρώτο κεφάλαιο 13. Τέταρτο κεφάλαιο, εδάφιο 30, προσέξτε πόσο διαρκεί αυτό. Και μην λυπείτε το Πνεύμα το Άγιο του Θεού, με το οποίο σφραγιστήκατε δια την ημέρα της απολυτρώσεως. Πόσο διαρκεί αυτό το σφράγισμα με το Πνεύμα του Θεού, πόσο? Μέχρι την ημέρα του ερχομού του Κυρίου. Ούτε μια μέρα λιγότερο. Πώς λοιπόν, αν έχει σφραγιστεί με την αυθεντικότητα, την εξουσία και την κυριαρχία του Χριστού δια του Παρακλήτου, μπορεί κάποιος να λέει έχω αμφιβολίες για το αν θα σωθώ ή όχι, αν με έχει τελειοποιήσει, όχι. Βλασφημεί το Θεό τον ίδιο. Έχουμε σφραγιστεί με το Πνεύμα πότε? Τη στιγμή που ακούσαντε στο λόγο της αλήθειας. Γι' αυτό έχει τόση μεγάλη σημασία να ακουστούν τα καλά νέα. Ωραία. Και μετά πιστεύεις. Πρώτα ακούς, πιστεύεις και έρχεται ο Παράκλητος και σε παπ στο κομπλάρι μια και καλά στο νου και στην καρδιά. Και το Άγιο Πνεύμα εξασφαλίζει την πληρότητα της σωτηρίας. Δέστε τι λέει στη Β' Κορινθίους, πρώτο κεφάλαιο, εδάφιο 22, «Ώστις και εσφράγισε ημάς και έδωκε τον αραβώνα του πνεύματος εν τις καρδίες ημών. Εκείνος δε, ώστις έπλασε ημάς, δι' αυτό τούτο είναι ο Θεός, ώστις και έδωκε εις ημάς τον αραβώνα του πνεύματος». Σε δύο φορές, στην ίδια επιστολή, Β' Κορινθίους, πρώτο κεφάλαιο, πέμπτο κεφάλαιο, το ξαναλέω, έδωκε τον αραβώνα. Τελείως. Τώρα θα μου πει κάποιος σήμερα, ο αραβώνας μπορεί να γίνει, αλλά μπορεί να το σπάσει τον αραβώνα, να το χαλάσεις. Αυτό είναι τώρα, όπως και το γάμο. Στο νου του Θεού δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Και ο αραβώνας δεν είναι επισημοποίηση του γκομενηλίκη. Από τον γκομενηλίκη, αυτό είναι σήμερα. Ο αραβώνας τότε σήμαινε το χρόνο προετοιμασίας για τον γάμο και ποιοι είναι οι πιο ευτυχισμένοι, μακάρι και κλειμένοι στο γάμο του αρνίου. Αυτοί δεν θέλουν σε έχουν μερίδιο στο δεύτερο θάνατο, αλλά θέλει είστε ιερείς και βασιλείς και είναι μαζί με τον Θεό πάντοτε 144.000. Η πρόθεση του σφραγίσματος μας δίνει ασφάλεια και βεβαιότητα, έτσι, μέχρι την ημέρα της λύτρωσης, κυριαρχία, είμαστε υπό την κυριαρχία του Θεού, όχι του μαμονά, και τη βεβαιότητα ότι έχουμε την υπόσχεση, την παντοτινή ασφάλεια της σωτηρίας δια του αίματος του Χριστού και του έργου του στον ουρανό. Εν κατακλείδη, κάθε αμαρτωλός και μόνο ο αμαρτωλός μπορεί να σφραγιστεί. Αλλάζω, παραφράζω το πιστός. Ωραία. Ο Θεός είναι ο χρήστης του σφραγίσματος, το πνεύμα είναι η σφραγίδα, δηλαδή ο Θεός ο ίδιος είναι η σφραγίδα, γιατί με το πνεύμα σφραγιζόμαστε, όχι από το πνεύμα, έτσι. Και ο κάθε ένας που το ακούει και γίνεται καταπίστευμα σφραγίζεται τη στιγμή που λαμβάνει, λέει ναι, στην ομολογία της πίστεως που λέμε. Κρατάει μέχρι την ημέρα της λύτρωσης. Το σφράγισμα είναι μια υπόσχεση και εγγυείται την παντοτινή ασφάλεια του παιδιού, του φίλου του Χριστού. Το περνάω αυτό. Αυτό είναι το διάδημα το οποίο πρόκειται να λάβουμε. Τώρα έχουμε το στέφανο, έτσι, η εκκλησία η μαχωμένη, στον ερχομό θα είναι το διάδημα. Το οποίο διάδημα αυτό θα το πετάξουμε στα πόδια του Χριστού, θα βρεθούμε εκεί, γιατί κανείς δεν θέλει να το έχει στο κεφάλι του. Γιατί λέμε άξιο είναι το αρνείο το εσφαγμένο από καταβολής κόσμου. Έτσι θα είναι το μέλλον και η βασιλεία των υπηρετών βασιλιάδων. Όχι των βασιλιάδων που τους αρέσει να τους υπηρετούν, αλλά αυτών των υπηρετούντων, να το πω σωστά, βασιλέων και ιερέων. Ωραία. Αυτό είναι το τελικό πεπρωμένο
Το δικό σας και το δικό μου. Απλά, αν το πιστέψετε τώρα. Ποιο είναι το νόημα της Σταύρωσης του Χριστού? Είναι μεγάλο το νόημα. Θέλω να περιτρέξω. Μπορώ, έτσι, δεν έχω πρόβλημα. Έχουμε κάποια ερώτηση, κάτι εδώ πέρα? Τι εντάξει. Έχουμε ή δεν έχουμε? Ναι, πες το. Τοποθέτηση. Προϊόντος. Ναι. Προηγουμένως ήταν. Ναι. Λέει είναι βαθιά τα νερά, όντως θεολογικά. Χριστό όμως λέει όχι για όλους, όπως και λέει αυτούς που εδέχτησαν αυτόν σε αυτούς. Τους έδωσε εξουσία. Ναι, εξουσία να γίνουν τέκνα Θεού, οι άλλοι είναι απλώς δημιουργήματα. Όχι. Δεν είναι όλοι παιδιά του που λένε περισσότεροι. Μάλιστα ο Ιησούς αποκαλεί κάποιους ότι είναι παιδιά του διαβόλου και έχουν εκείνο για πατέρα τους. Ναι, σε ποιους το λέει αυτό? Σε ποιους το λέει? Είναι στο κατά Ιωάννη στο 8ο κεφάλαιο. Στους Φαρισαίους το λέει. Πατέρας σας είναι ο Σατανάς και τα έργα του πατρός σας ποιείτε. Ποιοι είναι αυτοί οι Φαρισαίοι? Είναι οι μισθωτοί, οι κλέφτες και οι ληστές. Οι κακοί ποιμένες, οι άρπαγες, που και στην Παλαιά Διαθήκη στο βιβλίο του Ιερεμία λέει «Ουέι στους ποιμένες». Αυτοί είναι, βεβαίως και ναι. Και αυτοί όμως είναι παιδιά του Θεού. Εκ της δημιουργίας, ex creation. Είναι παιδιά του Θεού. Τους αγαπάει λιγότερο ή περισσότερο αυτούς ο Θεός? Περισσότερο. Εκεί που περισσεύει η αμαρτία, υπερπερισεύει η χάρη. Δεν ήρθα να καλέσω τους δίκαιους. Ανάγκη γιατρού δεν έχουν οι υγιείς, αλλά οι άρρωστοι. Δεν ήρθα τους δίκαιους να καλέσω σε μετάνοια, αλλά τους αμαρτωλούς. Και τους αμαρτωλούς τους έχει φίλους. Συνεχίζει η σκέψη. Πάμε. Ναι. Κατά Ματθαίον 1 το κεφάλαιο εδάφιο 13. Υπάγετε δε και μάθετε τι είναι έλεον θέλω και οχι θυσίαν. Διότι δεν ήρθα να καλέσω δικαίους, αλλά αμαρτωλούς σε μετάνοιαν. Και διεγόγγιζον οι Φαρισαίοι και γραμμές λέγοντας ότι ούτως αμαρτωλούς δέχεται και συντρώγει μετά αυτούς. Έχει φίλους τους αμαρτωλούς. Γιατί τους λέει μπράβο, συνεχίστε έτσι, τους επικροτεί? Όχι. Τους κατακρίνει για την αμαρτία? Ούτε τους επικροτεί, ούτε τους κατακρίνει. Είναι απλά μαζί τους. Κυρία Αγγέλα μου, απλά να είστε μαζί τους. Μην κάνετε τίποτα. Ναι, και η Παναγία και οι Άγιοι Πατέρες όλοι και οι μητέρες μέσα και το σταυρό σας, όλα κάντε τα. Κατά Λουκά 15ο κεφάλαιο εδάφιο 7. Σας λέγω ότι ούτω θέλεστε χαρά εν τον ουρανό, δια έναν αμαρτωλό μετανοούντα μάλλον παρά δια 99 δικαίους ήττινες δεν έχουν χρία μετανοίας να αλλάξει το μυαλό τους. Άρα ο Θεός κάνει φίλους τους αμαρτωλούς. Αυτό ήταν και το κατηγορητήριο των Φαρισαίων. Και γι' αυτό τους λέει πατέρας σας είναι ο Σατανάς. Γιατί ο Σατανάς ήταν δίκαιος, ήταν επισκιάζων χερούβ, ήταν ο εκλεκτότερος των αγγέλων. Ήταν τρίτος σε ιεραρχία στον ουρανό. Γι' αυτό ακριβώς. Παροιμίες 17ο κεφάλαιο, περικοπή 17. Εν παντή καιρό αγαπά ο φίλος και ο αδελφός γεννάται για καιρόν ανάγκης. Τώρα ισοσκελίζουμε τον αμαρτωλό που ο Χριστός τον κάνει φίλο του. Παροιμίες 18ο κεφάλαιο, βρήθη η Αγία Γραφή, εδάφιο 24. Ο άνθρωπος ο έχων φίλους πρέπει να φέρεται φιλικός και υπάρχει φίλος στενότερος του αδερφού. Άσμα ασμάτων, κεφάλαιο 5, εδάφιο 16, το πιο ιερό βιβλίο ακόμα και σήμερα για τους Ορθόδοξους Εβραίους. Ο ουρανίσκος αυτού είναι οι γλυκασμοί και αυτός όλος επιθυμητός. Ούτως είναι ο αγαπητός μου και ούτως ο φίλος μου θυγατέρες Ιερουσαλήμ. Λέει η Σουλεϊμανίτισσα, ωραία, στο άσμα ασμάτων. Είναι ο αγαπητός μου και είναι ο φίλος μου. Κατά Ματθαίον κεφάλαιο 11, εδάφιο 19, ήλθε ο Υιός του ανθρώπου τρώγων και πίνων και λέους ιδού, άνθρωπος φάγος και νοπότης, φίλος τελωνών και αμαρτωλών. Καταλαβαίνετε τώρα. Ναι, προσάπτει φιλίες με τους αμαρτωλούς. Όχι γιατί χαίρεται με την αμαρτία τους, ούτε την καταδικάζει και την απορρίπτει. Απλά είναι μαζί τους. Και δικαιώθη η σοφία από τον τέκνον αυτής. Κατά Ιωάννη κεφάλαιο 3, εδάφιο 29, όστις έχει την νύμφη είναι νυμφίος. Ο δε φίλος του νυμφίου, ο ιστάμενος και ο ακούων αυτόν, χαίρει κάθε υπερβολή για τη φωνή του νυμφίου. Αυτή λοιπόν η χαρά η δικιά μου πληρώθη. Μπορεί κάποιος σήμερα να πει όπως ο Ιωάννης, η δική μου χαρά έχει πληρωθεί. Έχει τελειώσει το έργο. Ή να πει όπως ο Παύλος, στον καλόν αγώνα αγωνίστησα, την πίστη διατήρησα. Τελείωσα. Κατά Λουκά 24ο κεφάλαιο, εδάφιο 47. Και για να κηρυχτεί εν το ονόματι αυτού μετάνοια και άφεσης αμαρτιών εις πάντα τα έθνη. Που λέτε τους εις πάντα τα έθνη. Τα έθνη δεν κάνουν πολέμους, δεν κάνουν σφαγές. Άφεση αμαρτιών. Τι σημαίνει άφεση αμαρτιών? Την έχει καταργήσει. Ό,τι είπαμε προηγουμένως. Ξαναδέστε τα.
Πράξεις Αποστόλων, κεφάλαιο 11, εδάφιο 18. Ακούσαντες δε ταύτα ησύχασαν και δόξας τον Θεό λέγοντες, και εις τα έθνη λοιπόν έδωκε ο Θεός την μετάνοιαν εις ζωήν. Όχι εις θάνατον, στα έθνη το έδωσε. Προς Ρωμαίους, δεύτερο κεφάλαιο, δεύτερο 4. Ή καταφρονείς τον πλούτο της χριστότητας αυτού και της υπομονής και της μακροθυμίας, αγνοών ότι η Χριστότης του Θεού σε φέρει σε μετάνοια. Κατηγορούν τον Χριστό ότι είναι φίλος των αμαρτωλών. Η αμαρτωλή είναι φίλη του. Διαβάζουμε στις παροιμίες το άσμασμά του για τον φίλο. Έτσι. Ο οποίος φίλος χρειάζεται να μετανοήσει. Και πώς μετανοεί? Με τη Χριστότητα. Τι σημαίνει Χριστότητα? Είναι η καλοσύνη του Θεού που σου οδηγεί σε μετάνοια. Α Τιμοθέου, πρώτο κεφάλαιο, εδάφιο 15. Πιστός ο λόγος και πάσης αποδοχής άξιος ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθε στον κόσμο για να σώσει τους αμαρτωλούς. Τον οποίον πρώτος είμαι εγώ. Και δεν το λέει έτσι ο Παύλος. Είμαι ο πρώτος των αμαρτωλών, λέει. Και ήρθε να. Δέστε τη ρίση που λέει. Πιστός ο λόγος και πάσης αποδοχής άξιος ήρθε στον κόσμο να σώσει τους αμαρτωλούς. Πρώτος είμαι εγώ. Τους έσω αμαρτωλούς, ναι. Ποιους? Ακόμα και τους Φαρισαίους. Τι κάνουν αυτοί οι Φαρισαίοι που είναι παιδιά του Σατανά και είναι σφόδρα αγαπητοί στο Θεό? Είναι έξω από τα τείχη της φυλακής, από την πόλη καταφυγίου και θέλουν να μπουν μέσα στη φυλακή και να εκτελεστούν. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται, απλά δεν γίνεται. Β Πέτρου κεφάλαιο 3 εδάφιο 9. Δεν βραδύνει ο Κύριος την υπόσχεση αυτού ως τινές λογίους τούτου βραδίτα. Αλλά μακροθυμεί σε μας, μη θέλουν να απολουστούν τινές, αλλά πάντες να έρθουν σε μετάνοια. Και εμείς κάνουμε υποτίθεται και λέμε αυτός δεν άκουσε το βαρέθη. Με εδώ λέει το πάντες και με το πάντες εννοεί όλους. Προς Τίτων κεφάλαιο 3 εδάφιο 4. Αλλά όταν εφανερώθη η Χριστότης και φιλανθρωπία του Σωτήρος ημών Θεού. Ποιος από εμάς μπορεί να δείξει τέτοια φιλία προς τον άνθρωπο όπως έδειξε ο Χριστός που έγινε άνθρωπος? Προς Γαλάτας κεφάλαιο 5 εδάφιο 22. Ο δε καρπός του πνεύματος είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, χριστότητα, αγαθότητα, καλοσύνη. Ο Θεός λέει σηκώνει τον ήλιο επί δικαίων και αδίκων και βρέχει επί δικαίων και αδίκων. Δεν ξεχωρίζει τους δίκαιους από τους άδικους. Μήπως όταν ρίχνει τα καρεκλοπόδαρα τα ρίχνει και λέει ο δίκαιος εγώ θέλω να βρέξει εδώ, μην βρέξει για τον άλλο που είναι αμαρτωλός δίπλα το χωράφι. Όταν βρέχει, βρέχει. Είναι ο πρώτος νόμος θερμοδυναμικής. Ωραία. Έξοδος κεφάλαιο 33, εδάφιο 19. Ο δε είπε, ο Κύριος τώρα, γιατί του λέει ο Μωυσής, δείξε μου τη δόξα σου. Εγώ θέλω κάμει να περάσει εμπροσθέν σου όλη η αγαθότητά μου, η καλοσύνη μου. Και θέλω κηρύξει το όνομα του, τέσσερι το χαρακτήρα του Κυρίου εμπροσθέν σου. Και θέλω ελεήσει όντι να ελεώ και θέλω εκτηρήσει όντι να εκτήρω. Και έρχεται αυτός ο μεγάλος ψαλμοδός, πολεμιστής, ο ήρωας, ο Δαβίδ, και στον 51ο ψαλμό, ακούστε τι λέει. Ελέησό με ο Θεέ κατά το έλεό σου. Κατά το πλήθος των εκτιρμών εξάλειψον τα ανομήματά μου. Πλύνον με μάλλον και μάλλον από την ανομία μου. Εδώ είναι με σώζει τώρα. Είναι το διαβίου. Και από της αμαρτίας μου καθάρισέ με. Ιδού μείναμε σε σωσμένοι ενώπιόν σου με τις παραβάσεις. Και η αμαρτία μου ενώπιόν μου είναι διαπαντός. Ενώπιόν μου, όχι ενώπιόν σου. Εγώ την βλέπω την αμαρτία. Ο Δαβίδ θα έχει ξεχάσει αυτά? Πότε τον έγραψε τον ψαλμό του Δαβίδ? Μας γράφει εδώ στην αρχή. Ψαλμός του Δαβίδ όταν ήλθε ο Νάθαν ο προφήτης προς αυτόν, αφού εισήλθε προς τη Βισταβέ. Αφού σκότωσε τον άντρα της και μίχευσε με αυτήν και την κάστρωσε κιόλας. Και τον νομιμοποίησε. Τότε τον γράφει, μετά τον γράφει αυτό τον ψαλμό, τον γράφει πριν. Τι διαβάσαμε? Αγνοείς, λέει ο Παύλος, ότι είναι η καλοσύνη του Θεού που σε οδηγεί στη μετάνοια, στην αλλαγή του νου. Η αμαρτία μου ενώπιόν μου, εισέ μονον ημαρτών. Και το πονηρόν ενώπιόν σου έπραξε, για να δικαιωθείς εν τις λόγες σου και να είσαι άμεμπτος ασκής σου. Ιδού συνελήφθη την ανομία και εν αμαρτία με γέννησε η μήτρη μου. Καταλαβαίνει ότι τη στιγμή της σύλληψης όλη τη ζωή είναι αυτό το πράγμα, είναι αμαρτωλός. Και επειδή είναι τέτοιος είναι φίλος του Θεού. Και ο φίλος του Θεού που είναι αμαρτωλός γίνεται ο πιο πιστός. Εις τα ενδόμηχά μου θέλεις με διδάξει σοφία. Ιδού αγάπησες αλήθεια εν την καρδία σου. Ράντισέ με ίσωπο και θέλω είστε καθαρός. Πλύνομαι και θέλω είστε λευκότερος χιόνος. Κάνε με, ακούστε τι λέει, να ακούσω αγαλίαση και ευφροσύνη, για να εφρανθώσει τα οστά τα οποία συνέθλασες. Απόστρεψαν το πρόσωπό σου από την αμαρτία μου και πάσα της ανομίας μου εξάλειψαν. Καρδία καθαρά κτίσω εν εμή Θεέ και πνεύμα ευθές ανανέωσον εντός μου. Μη με απορρίψεις
και το πνεύμα το Άγιό σου μην αφαιρέσεις από μου. Με άλλα λόγια λέει, μου το έχεις δώσει, το έχω, με έχεις σφραγίσει μέχρι τη μέρα πολιτείας, αλλά δεν το νιώθω, γιατί η αμαρτία με κάνει να έχω φύγει μακριά. Είναι αλήθεια όταν κάνουμε την κασκαρίκα που λέμε αμαρτία, πώς νιώθουμε ότι ο Θεός είναι κοντά μας ή μακριά μας? Το νιώθουμε μακριά, όσο μεγαλύτερη αμαρτία. Πόσο είναι έτσι όμως, αυτή είναι η πραγματικότητα δική μας, είναι ακριβώς το αντίθετο. Εμείς το νιώθουμε ότι ο Θεός είναι μακρόθεν. Όχι, εκ του συστάδιν είναι ο Θεός, επειδή ακριβώς αμαρτήσαμε. Και τώρα το κουμπί το μεγάλο. Δάφιο 12, 51ος ψαλμός. Απόδωσέ μου. Εγώ είμαι Θεός διηλότυπος, ανταποδίδων αμαρτία από τους γονείς στα τέκνα μέχρι τρίτη, τέταρτη γενιά. Απόδωσέ μου. Δέστε τη λεπτομέρεια. Μου έχει σπάσει στο μυαλό αυτή η φράση. Όχι τη σωτηρία μου, την αγαλίαση της σωτηρίας μου. Ποια είναι η διαφορά να λέω κάνε με να πιστέψω ότι έχω σωθεί, με κάνε με να νιώσω αγαλίαση της σωτηρία. Στο ένα σώθηκα, έχω σωθεί, με έσωσε. Εντάξει, ζω από τον ουρανό. Και στο άλλο είμαι παθιασμένος. Απόδωσέ μου την αγαλία σωτηρίας μου, σωτηρία σου, όχι μου, και με πνεύμα ηγεμονικό στήριξέ με. Τότε θέλω διδάξει εις τους παραβάτες τα σοδού σου. Και η αμαρτωλή θέλουση επιστρέφει, όχι επιστρέψει, επιστρέφει είσαι. Ελευθέρωσέ με από αιμάτων Θεέ, Θεέ της σωτηρίας μου, η γλώσσα μου θέλει ψάλη και αγαλιάστη δικαιοσύνη. Άνοιξε τα χείλη μου, απόδωσε σε μένα την αγαλίαση της σωτηρίας και αφού μου το δώσεις ξανά αυτό και το νιώσω γιατί το έχω χάσει, τότε θα διδάξω τους παραβάτες. Ήταν από τους μεγαλύτερους παραβάτες αυτούς. Και φωνιάς και μύχος και κλέφτης και ψεύτης και 10 στις 10. Ξέρετε τι λέει αυτόν ο Θεός? Βρήκα, ακούστε, πανέμορφο, βρήκα άνθρωπο κατά την καρδία την εμή. Βρήκα άνθρωπο που έχει τη δικιά μου την καρδιά. Όχι ότι ο Θεός θέλει να μοιχεύει, να κλέβει, να κάνει, αλλά έχει αυτή τη ζέση, αυτό το πάθος από μικρός, από Τσομπανόπουλο που τον είχα. Αυτός είναι ο σκοπός του Χριστού. Και ας ακούσουμε κάποιον που δεν είχε σχέση με Χριστό, αλλά έζησε διαφορετικά. Είναι 5 λεπτά μόνο. Ας τον ακούσουμε τι είχε να μας πει λίγο πριν το θάνατό του. Ας τον ακούσουμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το δώρο που το λέμε ζωή και που μας χαρίζεται άπαξ, πρέπει να το ζήσουμε, να το χαρίσουμε. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε σε κοινότητες μικρές, στην άμεση δημοκρατία, όπου οι άνθρωποι θα μπορούν να κοιτιούνται στα μάτια, να κατανοεί ο ένας τον άλλον, να δέχεται τη διαφορετικότητά του, να δέχεται τα όρια της ελευθερίας του. Να ξαναβρούμε την τρυφερότητα, τον έρωτα, το συναίσθημα, την αισθητική μας, την παιδεία μας, να επικοινωνήσουμε με τη φύση και τους ανθρώπους, για τον Θεό και την Παναγία. Και εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε πράγματα. Να ξαναεπικίσουμε την Ελλάδα. Το σύστημα δεν ανατρέπεται. Αν ανατραπεί θα σημαίνει πυρηνικό πόλεμο. Δεν γίνονται τέτοιες ανατροπές. Είναι θεωρητικά πράγματα. Το σύστημα σπάει κομμάτια. Να σπάσουμε τα μεγάλα μεγέθη. Να σπάσουμε τα μεγάλα μεγέθη. Να μπορούμε να ανταμώσουμε ξανά σαν άνθρωποι, να κουβεντιάσουμε. Και να δούμε τι αξίζει στη ζωή. Η πραγματική ζωή είναι ο έρωτας, είναι η φιλία, είναι η ησυχία, είναι το καλό υγιεινό φαγητό, είναι το υγιεινό περιβάλλον, είναι η τροφερότητά μας με τη φύση, με τα λουλούδια, με τα ζώα, με τους ανθρώπους. Η κατανόηση προς τους άλλους ανθρώπους. Πώς θα ξεφύγουμε μέσα από αυτή τη βαρβαρότητα? Δεν υπάρχει πλέον τεράστιο πρόβλημα με τον χρόνο. Δηλαδή όλοι δεν τρέχουμε να προλάβουμε ακόμα και αν θεωρήσουμε ότι κάποιοι έχουμε καταλάβει τι μεγάλη σημασία έχει αυτό που είπατε, να καθίσεις με έναν άνθρωπο, να τον κοιτάξεις στα μάτια και να επικοινωνήσεις. Και τα 5 λεπτά, τα 10, η μισή ώρα προλαβαίνεις να το κάνεις. Στο Λούκι λοιπόν. Γράφατε, έβλεπα το Γεράνι πριν. Έχετε γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο, το κλειδί κάτω από το Γεράνι. Το κλειδί αυτό, καταρχήν κλειδιά εγώ δεν βλέπω. Το δικό σας κλειδί που είχατε κρύψει κάτω από το Γεράνι. Τι άνοιγε για σας, τι κόσμο άνοιγε? Στο βιβλίο υπήρχε μια περιγραφή ενός μαγευτικού κόσμου, ονειρικού. Αυτόν τον κόσμο άνοιγε. Όταν έγραψα το πρώτο μου βιβλίο, ήμουν ακόμα, κυριαρχούσε ας πούμε στο μυαλό μου και στη σκέψη μου η μαρξιστική αντίληψη του κόσμου, ας πούμε, κλπ. Όταν συνέβησαν όλα αυτά που συνέβησαν τελικά με τον υπαρκτό σοσιαλισμό και τα άλλα,
και το πώς, ας πούμε, προδόθηκαν όλες οι επαναστάσεις τελικά. Δηλαδή, μέσα στην ιστορία, οι μόνοι επαναστάτες, οραματιστές που έσωσαν την αθωότητά τους είναι αυτοί που δεν έγιναν εξουσία. Ο Γκεβάρα και ο Χριστός και μερικοί άλλοι. Όσοι έγιναν εξουσία γίνανε καθήκια του κερατά. Από το Χότσι Μίν μέχρι τον Κάστρο, να πούμε, και τους άλλους και δέσος να δούμε τι δικτάκτορες και δικτατορίες έχουν... Πόσο λεπτή ήταν η γραμμή. Έχουν γίνει, ναι, ναι. Γι' αυτό σου λέω ότι η Επανάσταση είναι κάτι βαθύτερο. Η Επανάσταση είναι παιδεία. Είναι παιδεία. Είναι συναίσθημα, είναι όνειρο, είναι αγάπη, είναι έρωτας, είναι όλα τα όμορφα συναισθήματα. Η Επανάσταση δεν έχει καμία σχέση με τη βία, ούτε με την εξουσία. Εγώ είμαι εναντίον και της βίας και της εξουσίας. Διότι πιστεύω ότι ούτε η μία ούτε η άλλη οδηγούν πουθενά. Ο σιγουρότερος δρόμος για να βιώσει ένας άνθρωπος και να μπορέσει να είναι χαρούμενος και ευτυχισμένος είναι ο δρόμος της αγάπης, του έρωτα, των καλών συναισθημάτων, της κατανόησης, της αναγνώρισης της διαφορετικότητας και της ελευθερίας του άλλου και του σεβασμού του. Είπε ο Χριστός ήταν κράτησε την αθωότητά του. Και έρχεται ο Παλαιοκώστας και γράφει στο βιβλίο του ότι το σύστημα, το θηρίο, έχει ένα πρόβλημα με κάποιους ανθρώπους. Οι άνθρωποι που ούτε θέλουν να εξουσιάζουν, αλλά ούτε και να εξουσιάζονται, και δεν μιλάω μόνο με μορφές κομμουνισμού ή φασισμού ή ναζισμού, οι περισσότερες σχέσεις οικογενειακές αντρογίνου είναι σχέσεις εξουσίας. Είτε εξουσιάζει ο ένας ή ο άλλος. Με τον δικό του ή δικό της τρόπο. Σωματικά, οικονομικά, κοινωνικά, πνευματικά, πάρτε πως σχέσεις καταναγκασμού και πιθαναγκασμού είναι. Τα περισσότερα ζευγάρια και δι' τα χριστιανικά ζευγάρια, τα βιβλικά βασισμένα και στους αιώνες αφοδευμένα. Είναι σχέση εξουσίας. Οι άνθρωποι, έγραφε ο μεγάλος ο Βασίλης, ο Παλαιοκώστας, οι οποίοι δεν θέλουν ούτε να εξουσιάζουν, αλλά ούτε και να εξουσιάζονται, έχουν πλήρη ανοσία στο φόβο. Και αυτούς είναι που φοβάται το θηρίο. Τους ανθρώπους που έχουν 100% ανοσία στο φόβο, γιατί δεν θέλουν ούτε να εξουσιάζουν ούτε να εξουσιάζονται. Αυτούς τους τρέμει. Έτσι ήταν και είναι ο Θεός. Ούτε, δέστε, πάσα εξουσία μου εδόθη στον ουρανό και τη γη. Αυτή τη στιγμή, σε αυτό το χώρο εδώ υπάρχουν άπειρα τρισεκατομμύρια πρωτόνια. Ο ατομικός αριθμός του πρωτονίου, μία απόκληση να είχε ενός πρωτονίου, αυτό δεν θα υπήρχε εδώ σαν ύλη. Την ίδια στιγμή ξέρουμε ότι έχουμε ύλη και αντιύλη. Έχουμε σωματίδια και αντισωματίδια που είναι σε μια απόλυτη ισορροπία. Πλέον έρχονται οι μεγάλοι και λένε η βαρύτητα δεν είναι καν δύναμη. Είναι το αποτέλεσμα της καμπύλωσης που γίνει και το αποτελέσματος από το φως που υπάρχει. Και άλλα πολλά. Φανταστείτε ένα πρωτόνιο, ένα μόνο, αν ο ατομικός αριθμός ήταν λίγο διαφορετικός δεν θα υπήρχε αυτό που βλέπουμε. Αυτό έχει τρομερή δύναμη και ενέργεια. Και αυτός ο Θεός που το συγκρατεί στα σύμπαντα, όχι στο σύμπαν το δικό μας, το οποίο έχει κάτι δισεκατομμύρια έτη φωτός έκταση, έρχεται και γίνεται ένα κύτταρο στη μήτρα μιας αθώας γυναίκας κάπου εκεί στη Ναζαρέτ. Και ενσαρκώνεται και διδάσκεται από την αρχή όπως εσείς και εγώ μέσα από αυτό το λόγο το σκοπό και την αποστολή του. Και τη φέρνει σε πληρότητα. Χωρίς ποτέ να εξουσιάζει. Γι' αυτό ο Παύλος λέει, ωραία, όταν γίνομαι αδύναμος τότε γίνομαι δυνατός. Τα πάντα μπορώ να κάνω μέσα από τον Χριστό που με δυναμώνει. Θα κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε με το συγκρότημα αυτό The Singers εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Ήταν πολύ όμορφο. Ξεκινήσαμε με την άρνηση του μεγάλου Μίκη στο περιβόλι το καλό και θα κλείσουμε πάλι με ένα του Σεφέρη, το οποίο το μελοποίησε ο μεγάλος Μίκης Θεοδωράκης για τον ο λόγος. Όχι, ψέματα δεν είναι του Σεφέρη, όχι. Είναι των αδερφών Κατσιμίχα. Άκυρο. Να, ο λόγος, ναι. Ακούστε και τους στίχους και το συγκάτοικοι είμαστε όλοι στην τρέλα και εγώ δεν έχω να πληρώσω τον νίκη. Το λόγο μου σας τον έχω δώσει και το λόγο δεν τον παίρνω πίσω και το λόγο του ο Θεός τον έχει δώσει και πίσω δεν θα επιστρέψει κενός. Καλές γιορτές να έχετε, να περάσετε όμορφα και τις επόμενες εορταστικές έτσι μέρες.
Θα συναντηθούμε κάποια στιγμή στο συγγενές μέλλον. Μέχρι τότε ξαναδέστε τα πάλι και ξανά και ξανά και να είστε χαρούμενοι και να σας αποδώσει ο Θεός την αγαλίαση της σωτηρίας, ωραία, και την ευφροσύνη της πίστεως. Χωρίς αυτά κανείς δεν μπορεί να δει το Θεό. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ο λόγος δεν έχει λόγο να λέγεται. Το λόγο αυτό εγώ το σεβάστηκα. Ο λόγος δεν έχει λόγο να λέγεται. Το λόγο αυτό εγώ το σεβάστηκα. Και να που η τρία ακόμη καίγεται. Και να ο αδόλφος υψώνει τη σβάστηκα. Συγκάτοικοι είμαστε όλοι στην τρέλα κι εγώ δεν έχω για νίκη. Φορούσε μαύρο μυθικό η περσινή μας η κοπέλα κι ο λόγος αυτός της ανήκει. Συγκάτοικοι είμαστε όλοι στην τρέλα κι εγώ δεν έχω για νίκη. Φορούσε μαύρο μυθικό η περσινή μας η κοπέλα κι ο λόγος αυτός της ανήκει. Ο λόγος δεν έχει λόγο να υψώνεται. Ο λόγος τροφίωμη για τους κορακές. Ο λόγος δεν έχει λόγο να υψώνεται. Ο λόγος όνει τροφή για τους κορακές. Και να που η Ρώμη ακόμη ζώνεται. Και να οι ανήβες με τρύπες τους φορακές. Νίκη, νίκη, νίκη. Συγκάτοικοι είμαστε όλοι στην τρέλα κι εγώ δεν έχω για νίκη. Φορούσε μαύρο νηφικό η περσινή μας η κοπέλα κι ο λόγος αυτός της ανήκει. Συγκάτοικοι είμαστε όλοι στην τρέλα κι εγώ δεν έχω για νίκη. Φορούσε μαύρο νηφικό η περσινή μας η κοπέλα κι ο λόγος αυτός της ανήκει. Ο λόγος σαπίζει, καταναλώνεται. Στο
Μοναχτικοί είμαστε όλοι στην τρέλα κι εγώ δεν έχω για νίκη. Φορούσε μαύρο νηφικό η περσινή μας η κοπέλα κι ο λόγος αυτός της ανήκει. Σιγά είμαστε όλοι